θέλω να κοιμάμαι ήσυχος το βράδυ, ότι αν ποτέ γίνει κάτι άσχημο στο Αιγαίο, ότι εγώ θα έχω κάνει τα πάντα να μπορώ, έτσι ώστε να αποφευχθεί αυτό, τεχνολογικά τουλάχιστον. Αυτή η τεχνολογική επανάσταση τώρα αφήνει το περιθώριο να γεννηθούν νέες εταιρείες. Αν δηλαδή εμείς κάνουμε αυτή τη νομοθετική αλλαγή σε 5 χρόνια από τώρα, μπορεί απλά να αγοράζουμε τα προϊόντα των γερμανικών εταιριών που... Σαν φοιτητής δεν θα έλεγα ότι ήμουν καλός. Είχα πολλά extracurriculum activities. Διάφορα πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι το γνώρισα τη σύζυγό μου. Αυτά είναι τα 3 σημαντικά project της εταιρείας. Τα συστήματα, ας πούμε, θαλάσσιας επιτήρησης και εναέριας. Τα 2 πράγματα που βγήκαν στην πορεία και είπαμε: OK, εδώ έχουμε κάτι όμορφο που μπορεί να ενδιαφέρει και άλλες χώρες στο εξωτερικό. Ένα είναι η παρεμβολής. Και το δεύτερο είναι τα συστήματα πλοήγησης χωρίς GPS, που είναι κάτι που αναπτύσσουμε εξ ολοκλήρου στο Λονδίνο και δοκιμάζουμε σε ρεαλιστικές συνθήκες στην Ουκρανία. Με τα γεγονότα του 20 και στο Αιγαίο και με τη σύραξη Αρμενίας-Αζερμπαϊτζάν, κάπως και έκανα κλικ όλα στο κεφάλι μου. Ο Λικάκ είναι σαν να ήρθε κάποιος ταξιδιώτης από το μέλλον και να μας τον έφερε. Ωστόσο, μένει να φανεί πόσο γρήγορα θα κινηθεί αυτό το effort για να φέρει αποτελέσματα. Καλώς ήρθατε στο 37ο επεισόδιο των Innovative Greek Talks. Έχουν περάσει 4 χρόνια από τότε που ξεκινήσαμε και όταν ξεκινάγαμε νομίζω ότι ήμασταν από τα πρώτα podcast τέτοιου τύπου με επιχειρηματικό περιεχόμενο. Ευτυχώς πλέον βλέπουμε πολύ περισσότερα τέτοια podcast στην Ελλάδα και θέλω να σας ευχαριστήσω για την απρόσμενη, θα έλεγα, ανταπόκρισή σας στο περιεχόμενό μας. Γιατί όταν ξεκινάγαμε είχαμε βάλει, πιστέψτε με, πολύ πιο χαμηλούς στόχους, γιατί δεν φανταζόμασταν ότι υπήρχε τόσο ενδιαφέρον για τέτοιου είδους συζητήσεις. Τώρα, πρέπει να ευχαριστήσω, όπως πάντα, την Grant Thornton και την Eurobank, που μέσα από το θεσμό των Growth Awards μας έχουν υποστηρίξει για τόσο πολύ καιρό. Και να σας πω ότι επειδή θα θέλαμε σιγά-σιγά, καθώς αυτό το κανάλι έχει γίνει ένα από τα μεγαλύτερα σε επίπεδο business podcasts στη χώρα, να κάνετε subscribe, διότι θα θέλαμε σιγά-σιγά να αρχίσουμε να έχουμε μια πιο αμφίδρομη σχέση, δηλαδή να μπορούμε να σας ρωτάμε τι περιεχόμενο σας ενδιαφέρει να δείτε, ίσως διάφορες απορίες που έχουμε, διότι εσείς μας βλέπετε, αλλά εμείς δεν σας βλέπουμε. Οπότε αυτός είναι ένας τρόπος να μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη επικοινωνία. Οπότε κάντε subscribe για λόγους όχι νούμερου, για λόγους ουσίας. Τώρα, έχοντας πει όλα αυτά, σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο έχει απασχολήσει πάρα πολύ την Ευρώπη, που είναι το θέμα της άμυνας. Η άμυνα έχει αλλάξει, η τεχνολογία έχει αλλάξει την άμυνα, αλλά και η σημασία της άμυνας στο μυαλό όλων μας νομίζω πως έχει αλλάξει. Όταν είχαμε έναν πόλεμο τόσο κοντά που συνεχίζει στην Ουκρανία, ξαφνικά κάτι το οποίο μεταπολεμικά είχαμε στο μυαλό μας ότι συμβαίνει πολύ μακριά, συμβαίνει πολύ πιο κοντά. Λένε ότι έχουν χαθεί πάνω από 1 εκατομμύριο ζωές σε αυτόν τον πόλεμο, που είναι ένα εξωφρενικό νούμερο, άμα το σκεφτεί κανείς. Την ίδια στιγμή, η αλλαγή ηγεσίας στην Αμερική άλλαξε πάρα πολύ την οτροπία που είχαμε ως Ευρωπαίοι και ως Έλληνες. Ότι τελικά στο ΝΑΤΟ βάζει πλάτη η Αμερική και εμείς δεν χρειάζεται ούτε να ασχολούμαστε τόσο πολύ, ούτε να ξοδεύουμε τόσα πολλά για την άμυνα. Και αυτό, να πω την αλήθεια, είναι λιγότερο αλήθεια για την Ελλάδα. Είναι περισσότερο αλήθεια για άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Εμείς πάντα ξοδεύαμε στην άμυνα. Ο συνδυασμός λοιπόν αυτών των πραγμάτων, όπου υπάρχει μια πίεση να ξοδέψουμε περισσότερα, να κάνουμε περισσότερα και να κάνουμε και πιο έξυπνα πράγματα γύρω από την άμυνά μας, κάτι το οποίο είδαμε και στην Ουκρανία, όταν μια μικρή χώρα αντιμετώπισε με τον τρόπο που αντιμετωπίζει μια υπερδύναμη σαν τη Ρωσία, με έξυπνη τεχνολογία. Νομίζω ότι έχουμε τον καλύτερο δυνατόν άνθρωπο σήμερα να κουβεντιάσουμε αυτά τα θέματα, τον Δημήτρη Κώτα, ο οποίος έχει ιδρύσει μία από τις πιο ενδιαφέρουσες για μένα εταιρείες στον χώρο της τεχνολογίας στην άμυνα και έχει μία πλούσια προηγούμενη εμπειρία, έχοντας δουλέψει για πάνω από 5 χρόνια στην Apple στο Κουπερτίνο. Γύρισε στην Ελλάδα για να κάνει κάτι το οποίο νομίζω είναι πολύ κοντά και στην καρδιά του. Δηλαδή δεν
έφτιαξε μια εταιρεία κοινικά λέγοντας ότι εδώ πέρα μπορεί να βγάλουμε λεφτά. Έφτιαξε μια εταιρεία που θυμάμαι όταν την πρωτοάκουσα είχε ένα πνεύμα ιδεαλισμού γύρω από το πώς μπορούμε να κάνουμε καλύτερη την άμυνα και της χώρας μας και της Ευρώπης και τελικά να διαφυλάξουμε το πιο πολύτιμο αγαθό που έχουμε ως περιοχή του πλανήτη, που είναι η δυτική δημοκρατία. Έτσι. Ας μην ξεχνάμε ότι στον κόσμο που ζούμε, πληθυσμιακά η πραγματική δημοκρατία είναι μάλλον μειοψηφική. Είναι λίγες οι χώρες που έχουν πραγματικές δημοκρατίες και, αν θέλετε, φιλελεύθερα ήθη και ελεύθερες αγορές. Οπότε, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, Δημήτρη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή, όπως πάντα. Δηλαδή, να μας πεις λίγο πού μεγάλωσες, πώς έφτασες να σπουδάσεις αυτό που σπούδασες και πώς τελικά η διαδρομή σου σε πήγε στην Apple και μετά στην Dillian. Εγώ μεγάλωσα στην Ελλάδα, στην Αθήνα, συγκεκριμένα γεννήθηκα το 1987. Είμαι παιδί του δημόσιου εκπαιδευτικού συστήματος σε όλες τις βαθμίδες. Ήμουν τυχερός ωστόσο ότι πήγα γυμνάσιο και λύκειο στο πειραματικό τότε γυμνάσιο και λύκειο Αναβρίτων, που είναι ένας καταπληκτικός χώρος, ας πούμε, για να περάσει αυτά τα χρόνια της εφηβείας. Μετά ήμουνα στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, ηλεκτρολόγος μηχανικός. Δεν θα έλεγα ότι ήμουν καλός φοιτητής, σαν φοιτητής. Ήμουν πολύ καλός σαν μαθητής. Ήμουν πάρα πολύ καλός, ιδιαίτερα σε μαθηματικά, σαν μαθητής. Σαν φοιτητής δεν θα έλεγα ότι ήμουν καλός. Είχα πολλά extracurriculum activities. Διάφορα πράγματα. Το πιο σημαντικό είναι το γνώρισα τη σύζυγό μου, ας πούμε, εκείνα τα χρόνια. Ωστόσο, σε κάποιο σημείο, μεγαλώνοντας σαν παιδί στο Λύκειο, είχα πάντα τρομερή αγάπη για τα μαθηματικά. Συμμετείχα σε μαθηματικούς διαγωνισμούς, τρομερή αγάπη για τους υπολογιστές. Δηλαδή, προγραμματίζω από το δημοτικό με κάποιο βαθμό. Σαν φοιτητής, ναι, όπως είπα, κυρίως δεν μου είχε τραβήξει την προσοχή. Ίσως το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα του Πανεπιστημίου είναι πάρα πολύ. Δεν είναι τόσο, ας πούμε, εντυπωσιακό όσο είναι στο εξωτερικό σε κάποια θέματα. Κάποια στιγμή μου τράβηξε πάρα πολύ την προσοχή ένα άρθρο που διάβασα για τον Κωνσταντίνο Δασκαλάκη, αν λέω σωστά το όνομά του, που είναι. Ναι, που είχε αποδείξει ένα θεώρημα στη θεωρία αριθμών. Και λέω, κοίταξε να δεις τι κάνει αυτός τώρα, ξέρω εγώ. Αυτός τελείωσε, ξέρω εγώ, τους ηλεκτρολόγους στην Αθήνα και πήγε στην Αμερική και απέδειξε αυτό το θεώρημα. Και λέω, τι ωραία πράγματα κάνει αυτός, ξέρω εγώ. Και αυτό μου, πραγματικά, εντός ωρών, ξαφνικά, άλλαξε η οπτική μου. Διάλεξα το μάθημα που είχα πιο ενδιαφέρον στο Πολυτεχνείο, που ήταν η ρομποτική. Πήγα εκεί σε έναν καθηγητή, ας πούμε, που ο οποίος είχε προϋπηρεσία στην Αμερική, είναι το κύριο Τζε, Αντώνης Τζες. Είναι τώρα στα Εμιράτα καθηγητής. Είναι από τους πρωτοπόρους, ας πούμε, της ρομποτικής στην Ελλάδα και κάποιους από τους διδακτορικούς φοιτητές του. Δύο από αυτούς είναι καθηγητές πανεπιστημίου στην Νορβηγία τώρα, στη ρομποτική. Και τους είπα, παιδιά, ποιο είναι ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα στη ρομποτική ανάλυση, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Αυτοί φτιάχναν ένα από τα πρώτα τετρακόπτερα τότε στον κόσμο. Ήταν όταν είχαν τετρακόπτερα, είναι τα drones, πώς είναι το DJI που έχουμε για φωτογραφίσεις, γάμους κτλ. Ήταν από τα πρώτα που υπήρχαν σε όλη την Παγκόσμια Ακαδημία. Ποια εποχή συνέβαινε αυτό? Αυτό είναι το 2009. Οπότε μου λένε ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα είναι πώς ένα ρομπότ, ένα drone, ας πούμε, βρίσκει τη θέση του. Ιδιαίτερα όταν δεν έχει GPS. Άμα, ας πούμε, πετάει μέσα σε μια σπηλιά, πετάει μέσα σε ένα κτίριο, πετάει κοντά σε ένα κτίριο και δεν μπορεί να έχει λήψη από το δορυφόρο του GPS κτλ. Και πώς μπορεί να το κάνει αυτό με κάμερες. Ξεκίνησα να δουλεύω αυτό το πρόβλημα σαν ένας προπτυχιακός φοιτητής στην Ελλάδα που έκανε διπλωματική, με συνεπήρε. Έκανε μια αρκετά εντυπωσιακή διπλωματική, θα έλεγα, δεδομένη της πρόσβασης σε πληροφορία που είχαμε εκείνη την εποχή. Και με αυτό σαν εισιτήριο, και όχι τόσο ότι είχα καταπληκτικούς βαθμούς, ας πούμε, στο πανεπιστήμιο, κατάφερα και ξεκίνησα να δουλεύω σαν διδακτορικός ερευνητής στην Αμερική. Δεν έγινα δεκτό σε 2-3 πανεπιστήμια. Ένα από αυτά που πήγα στο τέλος ήταν, ας πούμε, το πανεπιστήμιο, το University of Minnesota, το Πανεπιστήμιο της Μινεσότα στη Μινεάπολη. Εκεί πήγα το 2010.
Και εκεί ήμουνα τυχερός κατά μία έννοια ότι η ερευνητική ομάδα στην οποία ήμουν μέλος, σαν ερευνητής, έκανε κάποιες πολύ σημαντικές συνεισφορές όσον αφορά τον τρόπο με τον οποίο οι μηχανές, είτε μιλάμε για ρομπότ, είτε για αυτόνομα αυτοκίνητα, είτε μιλάμε για αεροσκάφη, είτε μιλάμε για drone, είτε για augmented reality headsets, για mobile devices, πώς μπορούν να βρίσκουν τη θέση τους στο χώρο, χωρίς να χρησιμοποιούν GPS. Πώς μπορούν δηλαδή να χρησιμοποιούν κάμερες, αξελερόμετρα, γυροσκόπια για να βρουν πού βρίσκονται. Ήμουν τυχερός ότι ήμουν μέλος αυτής της ομάδας, η οποία έκανε κάποιες πολύ σημαντικές εφευρέσεις, ανακαλύψεις και συνεισφορές σε αυτόν τον κλάδο. Ήταν κάποια εντυπωσιακά χρόνια εκεί πέρα, έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Πώς σου φάνηκε οι πρώτες σου εντυπώσεις? Είχες ξαναπάει πρώτα απ' όλα στην Αμερική? Όχι. Ήταν η πρώτη φορά που ναι. πήγες. Ποιες ήταν οι εντυπώσεις σου και σε σχέση με την εμπειρία που είχες εδώ? Οι πρώτες εντυπώσεις. Και θετικές και αρνητικές. Ένα εντυπωσιακό ήταν, ας πούμε, ότι μέσα στις πρώτες εβδομάδες στο πανεπιστήμιο πήρα κλήση, όντας πεζός, νέος φοιτητής, πήρα κλήση από την αστυνομία του πανεπιστημίου επειδή πέρασα τον δρόμο χωρίς να περάσω από τη διάβαση. Αυτό ήταν, ας πούμε, πολιτισμικό σοκ. Εκ των υστέρων κατάλαβα ότι η πανεπιστημιακή αστυνομία εκεί το έκανε αυτό την περίοδο των εγγραφών, ας πούμε, έτσι ώστε να τρομάξει λίγο τους νέους φοιτητές, να είναι πιο προσεκτικοί. Το Πανεπιστήμιο της Μινεσότα είναι το δεύτερο μεγαλύτερο δημόσιο πανεπιστήμιο των ΗΠΑ σε αριθμό φοιτητών. Ανήκει της ουσίας στην πολιτεία της Μινεσότα. Έχει ωστόσο φοιτητές από όλο τον κόσμο. Τώρα, όταν είσαι στο διδακτορικό εκεί πέρα, είναι απίστευτα απαιτητικό. Είναι απίστευτα απαιτητικό όλα τα διδακτορικά στα top 100 πανεπιστήμια της Αμερικής. Το συγκεκριμένο εκείνη την εποχή, το τμήμα που ήμουν εγώ, που ήταν της επιστήμης των υπολογιστών, ήταν νούμερο 25, νούμερο 30, δεν θυμάμαι. Και εξαρτάται πόσο απαιτητικό είναι το πρόγραμμα στο οποίο βρίσκεσαι με βάση το για ποιον καθηγητή εργάζεσαι. Σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό, δηλαδή, το να κάνεις διδακτορικό στην Αμερική για μένα είναι μία τάξη μεγέθους πιο πολύπλοκο από την Ευρώπη, με βάση τις εμπειρίες που έχω ανταλλάξει με συναδέλφους από άλλα πανεπιστήμια της Ευρώπης. Και εξαρτάται και πάρα πολύ από τον καθηγητή που έχεις σαν advisor, σαν επιβλέποντα, με την έννοια ότι αυτός θέτει, ας πούμε, το όριο, το τι θεωρεί αποδεκτό και τι δεν θεωρεί αποδεκτό. Και επί της ουσίας κάνεις δύο ζωές. Η μία ζωή είναι η ζωή του ερευνητή, όπου διαβάζεις εργασίες, κάνεις πειράματα, κάνεις review εργασίες για συνέδρια, πηγαίνεις σε συνέδρια. Ταυτόχρονα, για να χρηματοδοτείς αυτό το πράγμα, ταυτόχρονα κάνεις έρευνα για κάποιο sponsor, δηλαδή μπορεί να είναι, για μένα για το μισό διάστημα που ήμουν στο πανεπιστήμιο, ο sponsor του group ήταν η Google, που μπορεί να είναι κάποιο μεγάλο ίδρυμα δημόσιο, ας πούμε, στις ΗΠΑ, μπορεί να είναι, συνήθως είναι το Υπουργείο Ενέργειας, άλλες φορές είναι το Υπουργείο Άμυνας, ή κάποια πολύ μεγάλη εταιρεία που χρηματοδοτεί το να λυθεί κάποιο ερευνητικό πρόβλημα. Και με αυτή τη δουλειά, με τη δουλειά του ερευνητή, που είναι αρκετά σκληρή και απαιτητική, χρηματοδοτείς τα δίδακτρα που δεν πληρώνεις, τα πληρώνει το πανεπιστήμιο για σένα, λόγω του ότι εργάζεσαι, όσον αφορά τα μαθήματα που παίρνεις. Και κάνεις κάποια μαθήματα, που και πάλι είναι αρκετά. Αν θες να είσαι σε ένα απαιτητικό research group, είναι αρκετά απαιτητικά τα μαθήματα, το τι βαθμούς πρέπει να έχεις, τι κατάταξη πρέπει να έχεις κτλ. Εκεί ήμουνα τυχερός ότι ήμουνα σε ένα πάρα πολύ απαιτητικό group. Ταυτόχρονα είχα και όλη την ενέργεια να μάθω πολύ γρήγορα, να καλύψω πολλά κενά που είχα, σε σχέση με την εκπαίδευσή μου, ας πούμε, από την Ελλάδα, και να βοηθήσω να γίνουν κάποιες σημαντικές, ας πούμε, ακαδημαϊκές συνεισφορές όσον αφορά τα συστήματα πλοήγησης χωρίς GPS. Αυτό θα έλεγε ήταν ο ελληνικός όρος, αν περιγράψουμε το τι δούλευε εκεί το group. Στην αρχή δουλεύαμε με... Οι άνθρωποι όλοι στο group ήταν ουσίας εφαρμοσμένοι μαθηματικοί που δουλεύανε σε ένα πολύ συγκεκριμένο πρόβλημα που απαιτούσε πάρα πολύ πολύπλοκα μαθηματικά. Και ο μόνος ο οποίος ενδιαφερόταν για το πρόβλημα που δουλεύαμε ήταν η NASA. Η NASA είτε η πολεμική αεροπορία των Ηνωμένων Πολιτειών. Γιατί όταν θες να κάνεις, ας πούμε, αποστολές σε άλλους πλανήτες, παραδείγματος χάρη μια αποστολή στον Άρη, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει το GPS. Όχι επειδή δεν φτάνει το σήμα των δορυφόρων του GPS στον Άρη, απλά φτάνει, απλά η απόσταση
μεταξύ της Γης και του Άρη σε σχέση με την απόσταση μεταξύ των δορυφόρων είναι τόσο μεγάλη που δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το σήμα του GPS που είναι στη Γη για να ξέρεις που βρίσκεσαι όταν, ας πούμε, προσεδαφίζεσαι στον Άρη. Αυτό ήταν το θέμα το οποίο ξεκινήσω επιβλέποντάς μου να δουλεύει επάνω. Το ίδιο πρόβλημα είναι σημαντικό και πάρα πολύ για τις πολεμικές αεροπορίες. Γιατί αν θες ένα αεροσκάφος πετάξει σε εχθρικό έδαφος, ένα πράγμα που συχνά έχει να αντιμετωπίσει και φαίνεται πάρα πολύ αυτό τώρα στον πόλεμο της Ουκρανίας, είναι ότι μπορεί να μην έχει πρόσβαση σε GPS. Δηλαδή, μπορεί ο εχθρός να παρεμβάλλει το GPS. Να εκπέμψει θόρυβο στη συχνότητα στην οποία λειτουργεί το GPS. Άρα, το να μπορείς να φτιάξεις ένα σύστημα το οποίο πλοηγείσαι χωρίς GPS είναι ιερό δισκοπότηρο στον κλάδο, ιδιαίτερα της αεροναυπηγικής. Οπότε δουλεύαμε γι' αυτό και ξαφνικά σε ένα σημείο αυτό το πρόβλημα απέκτησε ενδιαφέρον για τις εταιρείες τεχνολογίας. Οι άνθρωποι μας ανεκοίμασταν κατά βάση. Είμαστε στο θέμα computer science, αλλά σαν skill set, ας πούμε, κατά βάση ήμασταν μαθηματικοί. Εφαρμοσμένοι μαθηματικοί, θα έλεγα. Οπότε ξαφνικά αυτό αποκτάει ενδιαφέρον για τις εταιρείες πληροφορικής. Γιατί αυτές ξεκινήσαν να επενδύουν το 2012, ιδιαίτερα στο software που λέγεται στα ελληνικά επαυξημένη πραγματικότητα, augmented reality. Δηλαδή το πώς μπορείς να έχεις μια κάσκα η οποία θα σου επιτρέπει να έχεις τρισδιάστατα γραφικά, τα οποία θα γίνονται render, θα προβάλλονται μπροστά σου. Για να γίνεται αυτό πρέπει η κάσκα που φοράς να ξέρει με μεγάλη ακρίβεια, με ακρίβεια χιλιοστού και ακρίβεια εκατοστού της μοίρας, τον προσανατολισμό και τη θέση και τον προσανατολισμό της στο χώρο. Ή αντίστοιχα, αν έχεις ένα κινητό και έχεις την εφαρμογή τώρα που είναι commodity της IKEA, που τραβάς μια φωτογραφία ή ένα βίντεο, ας πούμε, και βλέπεις αν χωράει ένα έπιπλο μέσα στο σαλόνι σου. Αυτό απαιτεί το κινητό να γνωρίζει με ακρίβεια τη θέση του, με τρομακτική ακρίβεια. Οπότε βρεθήκαμε εκεί πέρα ξαφνικά να δουλεύουμε με την Google. Το οποίο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο που είδα εκεί που μου χρειάστηκε μετά σε κάποιο, δηλαδή μετά από 10 χρόνια ήταν χρήσιμο, ήταν ότι θυμάμαι ήταν το 2011 που είχαμε ένα project όπου η χρηματοδότηση ήταν από το US Air Force και ο συνεργάτης ήταν η Northrop Grumman. Η Northrop Grumman είναι μεγάλη εταιρεία άμυνας αμερικανική. Και μετά τον επόμενο χρόνο είχαμε ένα project παρόμοιας τεχνολογίας, όχι το ίδιο, αλλά όπου ο sponsor και ο partner, δηλαδή και ο χρηματοδότης και ο συνεργάτης ήταν η Google. Και εκεί μου έκανε τρομερή εντύπωση η διαφορά μεταξύ της Northrop Grumman και της Google. Και οι δύο τεράστιες εταιρείες, ας πούμε. Απλά η Northrop Grumman δεν ήταν σε καμία περίπτωση αυτό που είχα στο μυαλό μου από το Hollywood. Και ήταν απίστευτο το πόσο πιο γρήγορα και εύκολο ήταν να συνεργαστείς στο ίδιο πρόβλημα με μια εταιρεία σαν την Google κτλ. Αυτό μου επέτρεψε και πάρα πολύ, ας πούμε, κάποια καλοκαίρια εκείνο το διάστημα να τα περάσω στην Καλιφόρνια σαν φοιτητής σε ένα project που είχαμε μαζί με την Google και να δω αυτόν τον κόσμο. Να σε ρωτήσω κάτι γι' αυτό, γιατί νομίζω είναι πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή, ζώντας σε μια σχετική επαρχία του κόσμου σαν την Ελλάδα. Εγώ θυμάμαι εκείνη την εποχή, το 10-11, δεν νομίζω ότι μπορούσαμε να φανταστούμε ότι μπορεί να δημιουργηθεί μια εταιρεία αξίας 4, 3, 2, 3. Και ήταν λογικό να μην το πιστεύουμε, διότι όταν στο ΑΕΠ της Αμερικής ολόκληρης είναι, ξέρω εγώ, σήμερα 25, 26, 3, να πεις ότι μία εταιρεία θα αξίζει 3, 4, 3, δεν βγάζει πολύ νόημα. Και όμως συνέβη. Και δεν έχουμε μία, έχουμε κάμποσες τέτοιες εταιρείες. Προφανώς το DNA αυτών των εταιρεών, στο πόσο γρήγορα αναπτύχθηκαν, πόσο ευέλικτες ήταν κτλ., άφησε πίσω τις παλιές τεράστιες εταιρείες, όπως ακόμα και εταιρείες άμυνας. Δηλαδή, Lockheed Martin πλέον και τέτοιου τύπου εταιρείες είναι πολύ μικρότερες, ενώ τότε ήταν μεγαλύτερες από αυτές τις εταιρείες τεχνολογίας σαν μέγεθος, έτσι, σαν market cap, σαν κεφαλαιοποίηση. Με ενδιαφέρει να μου πεις λίγο και στην Google και αργότερα που πήγες στην Apple, τι ήταν τα συστατικά που νομίζεις τους έκαναν τόσο πιο ικανούς από άλλες εταιρείες να πηγαίνουν τόσο πιο γρήγορα? Τώρα... Είναι λίγο φιλοσοφικό το ερώτημα. Δηλαδή, ήσουν ένας νέος άνθρωπος εκεί και είδες λίγο αυτές τις εταιρείες, δεν θα έλεγα στην απαρχή τους, αλλά σίγουρα
σε ένα σημείο πολύ πιο μικρό από ό,τι είναι σήμερα. Και η Apple και η Google. Είναι πολύ διαφορετικές εταιρείες όσον αφορά την κουλτούρα τους. Ας πούμε για την Google, ας ξεκινήσουμε με την Google. Θα έλεγα ότι τουλάχιστον εκείνη την εποχή, τώρα δεν νομίζω ότι είναι πια έτσι, αλλά εκείνη την εποχή ήταν ένα μέρος όπου θα βρούμε τους καλύτερότερους προγραμματιστές του κόσμου, θα βάλουμε πάρα πολύ ψηλά τον πύχη στο οποίο θα προσλάβουμε, θα έχουμε παρανοϊκά δύσκολο interview process και θα διαλέξουμε τους καλύτερους προγραμματιστές του κόσμου να τους ρίξουμε στα προβλήματα που είναι πιο σημαντικά για την ίδια την εταιρεία ή άλλα προβλήματα που θεωρούμε σημαντικά. Ήταν νομίζω αυτή η βασική αρχή λειτουργίας. Ότι ας κάνουμε ένα μέρος που να είναι οι καλύτεροι προγραμματιστές του κόσμου. Αυτό νομίζω ήταν, δηλαδή τα χρόνια στα οποία η Google μεγάλωσε δραματικά, αυτό καθόρισε την κουλτούρα της. Στο τέλος καθόρισε διάφορα αρνητικά πράγματα που έκανε, αλλά νομίζω αυτό είναι το καθοριστικό στοιχείο για την Google. Ήταν η εταιρεία που θα αποφάσισαν οι ιδρυτές της να μαζέψουν τους καλύτερους software engineer του πλανήτη. Η απόλυτη αξιοκρατία, ας πούμε, με έναν τρόπο. Σε ένα πολύ συγκεκριμένο skill. Σε ένα πολύ συγκεκριμένο skill. Το οποίο δεν είναι απαραίτητα καλό. Δεν είναι, ενώ κοιτώντας προς τα πίσω, μπορεί κάποιος να πει ότι η Google δεν έχει καταφέρει να φτιάξει αρκετά προϊόντα. Έχει κάνει άπειρες τεχνολογίες, αλλά πολλά από τα πιο όμορφα προϊόντα της τα εξαγόρασε. Δεν τα έφτιαξε η ίδια, όπως το YouTube, για παράδειγμα. Οπότε δεν νομίζω ότι όλο το Silicon Valley είναι έχει κάποια κοινά στοιχεία κουλτούρας, αλλά δεν νομίζω ότι όλες οι εταιρείες είναι ίδιες. Και ιδιαίτερα, ας πούμε, η Google και η Apple θα έλεγα ότι είναι δύο αρκετά διαφορετικά παραδείγματα όσον αφορά την κουλτούρα. Για πες μας για την Apple λίγο που έμεινες και 5 πλάς χρόνια και πώς έφτασες εκεί. Οπότε εκεί γύρω στο 15 και 16 έβλεπα το εξής. Έβλεπα ότι από τον κλάδο μου, ο κλάδος της ρομποτικής, ας πούμε, το mobile robotics ή computer vision, που ήταν οι κλάδοι ακαδημαϊκά που δούλευα επάνω, δηλαδή το πώς ένας υπολογιστής μπορεί να καταλαβαίνει τον κόσμο γύρω του με μια κάμερα επί της ουσίας και πώς αυτό έχει εφαρμογές σε κινούμενα ρομπότ. Αυτό είχε ξεκινήσει να φεύγει από το εργαστήριο και να πηγαίνει στη βιομηχανία. Και ξεκίνησα να βλέπω ότι οι καλύτεροι ακαδημαϊκοί, οι καλύτεροι διδακτορικοί φοιτητές, οι καλύτεροι καθηγητές ξεκινούσαν projects με μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας, είτε την Google, είτε το Facebook, είτε τη Microsoft, είτε την Apple, ή φτιάχνανε startups. Εκεί που πριν 2 χρόνια οι ίδιοι άνθρωποι ανταγωνίζονταν ποιος θα φτιάξει το καλύτερο metric στον τάδε αλγόριθμο, ποιος θα κάνει τον τάδε αλγόριθμο καλύτερο, ξαφνικά ανταγωνίζονταν ποιος, ας πούμε, θα καταφέρει να πάρει την καλύτερη θέση σε μια από τις μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας. Γιατί γινόταν αυτό? Οι εταιρείες τεχνολογίας τότε αποφάσισαν να επενδύσουν 1 στα αυτόνομα αυτοκίνητα, 2 στο augmented reality και τα δύο αυτά προβλήματα χρειάζονται τεχνολογίες από το mobile robotics. Οπότε ξαφνικά έφυγε οι άνθρωποι από το πανεπιστήμια, πήγανε οι άνθρωποι σε αυτή τη κοινότητα, επιστημονική κοινότητα, πήγανε σε εταιρείες. Είναι κάτι που είναι φυσιολογικό. Έχει συμβεί σε πολλές τεχνολογίες να φτάσουν σε ένα επίπεδο ωριμότητας που δεν έχει τόσο πολλή δουλειά πλέον για τους ακαδημαϊκούς. Πέρα από 1-2 εξωτικά δύσκολα προβλήματα για κάποια top group στον κόσμο, τα υπόλοιπα προβλήματα δεν χρειάζονται τόσα resources, τόσο χρόνο, τόσα πειραματικά δεδομένα, που βγάζει περισσότερο νόημα σε μια μεγάλη εταιρεία να τα λύσει. Κάτι αντίστοιχο συνέβη προηγούμενες δεκαετίες με τους επεξεργαστές, με τα network switches, τα κινητά τηλέφωνα, τα δίκτυα κτλ. Οπότε εγώ έβλεπα τους top στο field μου να φεύγουν από τα ακαδημία και να πηγαίνουν στη βιομηχανία. Ταυτόχρονα έχει ξεκινήσει η οικογένεια νωρίς, οπότε ήταν δύσκολο οικονομικά να είμαι ήταν ωραία, ας πούμε, το να έχεις papers και το prestige του μιας πιθανής ακαδημαϊκής καριέρας, αλλά είχα το βάρος, ας πούμε, ότι έβλεπα τους καλύτερους από την κοινότητά μου παγκοσμίως να πηγαίνουν στο Silicon Valley και ταυτόχρονα, ας πούμε, ήμουν ένας διδακτορικός φοιτητής με μια οριακά υποτροφή, ας πούμε, που έπρεπε να συντηρήσει και την οικογένειά του. Είχες κάνει το πρώτο σου παιδί τότε? Ακριβώς, δηλαδή, ναι. Η κόρη μου ήταν τότε 2 χρονών. Ο Δημήτρης έχει 3 παιδιά, παρεπιπτόντως. Οπότε εκείνη τη στιγμή αποφάσισα να διακόψω το διδακτορικό, να πάρω εκείνη τη στιγμή φαινόταν ένα τρομακτικό ρίσκο σε μένα. Εκ των υστέρων ήταν από τις καλύτερες αποφάσεις που πήρα ποτέ. Αποφάσισα να διακόψω το διδακτορικό και να ψάξω να δω και πώς μπορώ να κάνω να join σε αυτό το κύμα ερευνητών που φεύγουν από το πανεπιστήμιο και πάνε προς
τις μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας. Οπότε βρέθκα έτσι στην Apple. Δεν είναι τόσο απλό αυτό το περιγράψα, έχει αρκετά βήματα. Σίγουρος, ναι. Έτσι, ήταν μια μεγάλη περιπέτεια. Οπότε βρέθηκα το Μάρτιο του 2016 στην Apple. Η Apple τότε είχε φτιάξει ένα τμήμα που λέγεται... Και εδώ θα πρέπει να είμαι προσεκτικός στο τι λέω, γιατί μιλώντας πριν, ας πούμε, για τη διαφορά μεταξύ Apple και Google στην κουλτούρα, μία μεγάλη διαφορά είναι το secretiveness που έχει η Apple, δηλαδή τη μυστικοπάθεια που έχει. Το πόσο θεωρεί σημαντικό το να, από τα 1000 πράγματα που θα φτιάξει μέσα, να δείξει τα 2-3 που θεωρεί τέλεια και τα υπόλοιπα που μπορεί να τα δοκίμασε και να αποτύχανε, είτε να μην βγουν στην επιφάνεια. Που ενώ η Google, άλλες εταιρείες όπως η Google ή το Facebook είναι πολύ διαφανείς στο να δείξουν και τις αποτυχίες τους. Οπότε ναι, τότε εκείνη τη στιγμή η Apple είχε φτιάξει ένα τμήμα που είχε πάρει top ανθρώπους από τη ρομποτική από όλο τον κόσμο. Εγώ συγκεκριμένα ήμουν σε μια ομάδα που ξεκίνησε από κάποιους ανθρώπους από το Πολυτεχνείο της Ζηρίχης. Αυτοί με ξέραν από διάφορα συνέδρια που ήμασταν ανταγωνιστές επί της ουσίας ακαδημαϊκά, αλλά είχαμε, ας πούμε, αλληλοσεβασμό. Οπότε με καλέσανε να μπω στην ομάδα τους. Είχε φτιάξει μια μεγάλη ομάδα, την οποία τη συστήνει τέτοιες ομάδες όταν είναι να φτιάξει κάποια νέα κατηγορία προϊόντων, συνήθως. Εμείς δουλεύαμε πάνω σε... και πάλι θα χρησιμοποιήσω συγκεκριμένες λέξεις, απλά και μόνο για να τιμήσω, ας πούμε, την εμπιστευτικότητα. Έφτιαχνε ένα μεγάλο αυτόνομο σύστημα, μεγάλο ενώ που κινείται σε εξωτερικό χώρο, το οποίο είχε πολλούς αισθητήρες επάνω. Είχε κάμερες, ραντάρ, LiDAR. Το LiDAR είναι σαν μια κάμερα με λέιζερ που βλέπει τρισδιάστατα, ας πούμε. Και εγώ εκεί εργάστηκα επάνω σε όλα τα προβλήματα για το πώς αυτό το μεγάλο αυτόνομο σύστημα, το μεγάλο ρομπότ, θα καταλαβαίνει τον κόσμο γύρω του. Στην αρχή εργάστηκα σαν μηχανικός, μετά είχα, ας πούμε, κάποια δικά μου components τα οποία έκανα drive και έφτασα να διοικώ ομάδες μηχανικών όταν έφυγα, μετά από 6 χρόνια. Ήταν απίστευτη εμπειρία. Η πιο απίστευτη εμπειρία ήταν η ποιότητα των ανθρώπων που είχαν μαζευτεί σε ένα κτίριο για να λύσουν ένα πρόβλημα. Είχαμε ανθρώπους... θυμάμαι ότι ακόμα, ας πούμε, και τον 5ο μου χρόνο εκεί πέρα, ότι ανακάλυπτα τυχαία το βιογραφικό κάποιου με τον οποίο συζητούσα. Δηλαδή, κάποια στιγμή διαφωνούσα με κάποιον γύρω από το control algorithms, δηλαδή αλγορίθμους ελέγχου. Το πώς ελέγχεις ένα βραχίωνα, ελέγχεις... Και μετά συνειδητοποίησα, αφού διαφωνούσαμε, ότι ήταν μηχανικός στην Boston Dynamics. Που η Boston Dynamics είναι η εταιρεία που κάνει τους ρομποτικούς σκύλους. Που την ξέρω η top εταιρεία για συστήματα ελέγχου. Είχαμε ανθρώπους που είχαν το βιογραφικό τους, ήταν, ας πούμε, στελέχη της NASA. Στελέχη από το self-driving car της Google. Στελέχη της Volvo. Στελέχη της Porsche. Είχα 2 συναδέλφους σε κοντινά γραφεία που είχαν πάρει Όσκαρ, προγραμματιστές, οι οποίοι είχαν φτιάξει βιβλιοθήκες για να χειρίζεσαι, βιβλιοθήκες έτσι ώστε να μπορεί ο υπολογιστής πιο εύκολα να χειρίζεται τρισδιάστατα γραφικά, οι οποίοι είχαν μεγάλη χρήση στα visual effects, οπότε είχαν πάρει σαν προγραμματιστές Όσκαρ. Ναι, ήταν εντυπωσιακό το roster των ανθρώπων και είμαι πολύ ευγνώμων που κατάφερα, ας πούμε, να δουλέψω με αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό έχει και τα αρνητικά και τα θετικά του. Είναι δύσκολο ξαφνικά να βάλεις 1000 all-star να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Πάντα τα social dynamics είναι δύσκολα. Τώρα, όσον αφορά τις διαφορές μεταξύ Apple, ας πούμε, και Google, θα έλεγα, και τώρα αυτό λέω είναι για το snapshot που είδα εγώ και από τις 2 εταιρείες, ιδιαίτερα στην Google σαν φοιτητής που πήγαινε συχνά εκεί πέρα και συνεργαζόταν, στην Apple σαν κάποιος που εργάστηκε εκεί πέρα κάποια χρόνια. Η Apple δίνει πολύ περισσότερη ελευθερία, έχει πολύ περισσότερη ελευθερία εσωτερικά, όχι εξωτερικά. Δηλαδή, εξωτερικά υπάρχει τρομερή μυστικοπάθεια. Και φαίνεται αυτό. Ποτέ δεν βλέπουμε κάποιος τι αναπτύσσει η Apple, ξέρω εγώ. Αλλά υπάρχει πολλή ελευθερία εσωτερικά, στο κάθε ομάδα να έχει τη δικιά της κουλτούρα. Δηλαδή, υπάρχει η ομάδα η ομάδα του Silicon, η ομάδα του Marketing. Silicon, η ομάδα που κάνει επεξεργαστές. Η ομάδα του Marketing, η ομάδα του Music, το Organization, ας πούμε.
το organization των displays που κάνει οθόνες. Η κάθε μία έχει τελείως διαφορετική κουλτούρα. Τελείως. Το οποίο βγάζει νόημα. Δηλαδή στην Google προσπάθησαν κάπως να επιβάλλουν την ίδια κουλτούρα των προγραμματιστών σε όλη την εταιρεία, που η κουλτούρα των προγραμματιστών μπορεί να μην σου φέρει καλούς product managers, καλό marketing κτλ. Στην Apple είναι το ακριβώς αντίθετο. Κάθε organization έχει μια σχετική αυτονομία στο πώς λειτουργεί εσωτερικά, τι κανόνες έχει εσωτερικά για το πώς γίνονται οι προαγωγές, πώς δεν γίνονται οι προαγωγές κτλ. Αναλόγως στην κοινότητα από την οποία προέρχεται, και αυτό φαίνεται και στο πώς είναι κατανεμμένη η εταιρεία. Δηλαδή, ένα μεγάλο μέρος, νομίζω, όποιο μέρος του Κουπερτίνο και του Κουπερτίνο και του Sunnyvale δεν είναι κατοικίες, σε μεγάλο βαθμό είναι γραφεία της Apple που εξωτερικά δεν φαίνονται σαν γραφεία της Apple. Οπότε έχει πολλές μικρές κατανεμμένες ομάδες με τρομακτική ελευθερία για αυτές τις μικρές ομάδες. Δηλαδή, πολλές φορές έβλεπα projects στην Apple που θα έλεγα είναι σαν να έχεις ενώσει πάρα πολλές μικρές startup μαζί και κάπως αυτοί καταφέρουν να δουλεύουν σαν αυτός ο κολοσσός. Η ζωή σου εκεί, όντας πλέον και οικογενειάρχης, πώς ήταν? Δηλαδή, είμαι σίγουρος ότι πολλοί από αυτούς που μας βλέπουν αναρωτιούνται πώς είναι να δουλεύεις για μια τέτοια εταιρεία. Δηλαδή, πώς είναι πραγματικά η ζωή στο Silicon Valley, ας πούμε. Για πες μας λίγο, και τα υπέρ και τα κατά, λίγο, δηλαδή είναι λίγοι άνθρωποι που μπορούν να στο πούν από ίδια εμπειρία αυτό. Ναι. Κατά τη γνώμη μου, όταν έχεις περάσει από σαν ερευνητής στις ΗΠΑ σε ένα πολύ απαιτητικό group, έχεις ήδη, ας πούμε, εκπαιδευτεί στο να μπορείς να είσαι σε ένα περιβάλλον πρωταθλητισμού. Οπότε, με βάση την εμπειρία μου στο πανεπιστήμιο, που ήμουν σε μια ομάδα που έκανε πρωταθλητισμό ακαδημαϊκά, μετά μου φαινόταν κάτι πολύ πιο χαλαρό το να είμαι στο Silicon Valley. Δεν νομίζω ότι θα ίσχυε αυτό αν ερχόμουν απευθείας από την Ευρώπη. Και το έβλεπα σαν διαφορά κουλτούρας ανάμεσα, επειδή είχαμε αρκετούς συναδέλφους από την Ευρώπη που δεν είχαν σπουδάσει στην Αμερική, σχέση με συναδέλφους που είχαν σπουδάσει στην Αμερική. Υπάρχει ένα κλίμα πρωταθλητισμού, το οποίο καλλιεργείται όμως και στα πανεπιστήμια των ΗΠΑ. Δεν είναι ότι ξαφνικά αυτό υπάρχει μέσα στην εταιρεία και δεν υπάρχει στα πανεπιστήμια. Ένα κλίμα πρωταθλητισμού με την καλή έννοια, ευγενούς άμυλας. Ότι σε αυτό το πρόβλημα θα προσπαθήσουμε να είμαστε καλύτεροι στον πλανήτη και να βρούμε ποια είναι η καλύτερη λύση που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να λυθεί αυτό. Όχι να δούμε πώς το έλυσε κάποιος άλλος και απλά να το κάνουμε, αλλά να δούμε ποιο είναι το καλύτερο πράγμα που μπορεί να γίνει. Αυτό θα έλεγα ότι είναι το βασικό. Αυτό για μένα υπάρχει πολύ πιο έντονα στο Academia στην Αμερική. Οπότε στο Silicon Valley μετά μου φαινόταν ότι είναι και κάπως πιο χαλαρό, επειδή υπήρχαν και αρκετοί συνάδελφοι από την Ευρώπη. Αλλά ρεαλιστικά, τα ωράρια σου πώς ήταν? Για πες μου κάποιες τυπικές σου μέρες εκεί πέρα. Πώς είναι να ζεις εκεί? Ναι. Ναι, εντάξει, τα ωράρια συνήθως ήταν, ας πούμε, Δευτέρα με Παρασκευή, 9 το πρωί, ας πούμε, αν ήταν μια χαλαρή μέρα, ας πούμε, 7 το απόγευμα και μετά θα γυρνούσα να παίξω με τα παιδιά και θα καθόμουν, αν υπήρχε θέμα, θα καθόμουν, ξέρω εγώ, στις 10 με 1 να δουλέψω σε κάτι, αλλά ποτέ κάποιος δεν με κυνήγησε στο να καθίσω 10 με 1 να δουλέψω. Έτσι, ούτε κάποιος να με κυνηγούσε. Θα ήταν κάτι που θα το έκανα εγώ ελεύθερα ή οι συνάδελφοί μου ελεύθερα, επειδή θέλαμε να προχωρήσει κάτι. Υπήρχαν όμως φορές που, ας πούμε, δουλέψαμε ένα Παρασκευό Σαββατοκύριακο ολόκληρο. Υπήρχαν φορές όπου χρειάστηκε να γίνει αυτό. Η ζωή σου εκεί ήταν, ας πούμε, κοινωνική, εκτός δουλειάς? Ναι. Πώς ναι, ήταν? απλά για μένα, επειδή έθετα το όριο σε σχέση με το πώς ήταν το πανεπιστήμιο, φαινόταν πάντα πολύ πιο χαλαρά εκεί. Τώρα, οι ιδιομορφίες που έχει το Silicon Valley είναι ότι είναι πάρα πολύ, τουλάχιστον εκείνη την εποχή, ήταν γεμάτο προγραμματιστές. Δηλαδή, το βλέπεις αυτό με τους γονείς από τους συμμαθητές από τα παιδιά σου. Ότι είναι όλοι engineers. Το οποίο είναι περίεργο να είσαι σε μια πόλη που η πλειοψηφία είναι engineers. Είναι μάλιστα software engineers. Είναι αρκετά περίεργο. Και υπάρχουν και όταν λέμε Silicon Valley, είναι όλη η περιοχή, ας πούμε, από το Σαν Φρανσίσκο μέχρι το Σαν Χωσέ και με όλα τα ενδιάμεσα προάστια μεταξύ τους. Που είναι μια διαδρομή μιας ώρας. Και όταν λες ότι είναι περίεργο, τελικά αυτό πώς αντικατοπτρίζεται στην καθημερινότητα? Σε κάποια πράγματα είναι βαρετό. Ναι, είναι βαρετό να μην έχεις, ας πούμε, να μην υπάρχει κάποιος στην παρέα που είναι, δεν ξέρω, καλλιτέχνης.
να μην υπάρχει κάποιος στην παρέα που ασχολείται με τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Εκτός και αν έτυχε να είναι καθηγητής στο Σάνφορντ ή φοιτητής στο Σάνφορντ. Αυτό είναι αρκετά περίεργο, νομίζω. Αυτοί οι άνθρωποι θα έλεγες σαν φιλοί, να το πούμε έτσι, ότι είχαν μια γενική μόρφωση ή ήταν πάρα πολύ εξειδικευμένοι σε ένα αντικείμενο και μιλάγατε συνέχεια για αυτά? Όχι. Ήταν γενική μόρφωση, θα έλεγα. Και ήταν γενική. Δεν θα έλεγα ότι είναι... Πάλι, εκεί μέσα υπήρχαν πολλές ενδιαφέρουσες υποκοινότητες, ας πούμε. Οπότε είναι τελείως διαφορετικοί άνθρωποι που συνήθως μένουν στο Σαν Φρανσίσκο, που είναι κατά βάση εργένητες. Συνήθως. Και συνήθως στα προάστια που μένουν άνθρωποι με οικογένειες κτλ. Και γνωρίζεις και ανθρώπους από πολλές διαφορετικές καταβολές και χώρες. Έτσι. Δηλαδή είχα φίλους από την Κίνα, από το Ισραήλ, από την Ινδία, από την Αμερική, από την Ελλάδα που ήταν εκεί πέρα, από την Ιταλία. Οπότε βλέπεις πολλές διαφορετικές καταβολές με ένα κοινό παρανομαστή, κάποια αγάπη, ας πούμε, για τις θετικές επιστήμες και μία αγάπη για κάποιο πρωταθλητισμό. Αυτό έχει και δημιουργεί και περίεργες καταστάσεις. Νομίζω ένα καλό ντοκιμαντέρ είναι, ξέρω, μια σειρά να την έχεις δει, το Silicon Valley. Είναι κωμωδία. Σε κάποια πράγματα είναι αρκετά ρεαλιστικό, δυστυχώς. Δηλαδή, να σου πω παράδειγμα. Στο Σαν Χωσέ, το Σαν Χωσέ είναι η μεγαλύτερη πόλη, ας πούμε, την Περίρα. Στο Σαν Χωσέ υπάρχει μια ενορία, ο Άγιος Νικόλαος. Η πιο νέα ελληνική κοινότητα, ένα κομμάτι της, συνήθως συναντιέται στον Άγιο Νικόλαο της Κυριακής, ας πούμε, στη λειτουργία. Το οποίο είναι αρκετά συχνό στους Αμερικάνους να συναντιόνται ακόμα και οι νέες γενιές την Κυριακή στην Εκκλησία για κοινωνικούς λόγους συνήθως. Αλλά είχε πολύ ενδιαφέρον ότι μπορεί να βρισκόσουν, ας πούμε, στην Κυριακάτικη λειτουργία στο παράβλιο της Εκκλησίας και να κουβεντιάζεις πώς πάνε οι μετοχές στο χρηματιστήριο ή να κουβεντιάζουν σε ποια startup κάνανε angel investment. Το οποίο δεν το συναντάς κάπου αλλού. Αυτό έχει πλάκα, έχει ενδιαφέρον. Να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Υπάρχει, ξέρεις, μια τέλος πάντων ανάλυση που λέει ότι όταν ξεκίνησαν όλοι αυτοί οι μηχανικοί να φτιάχνουν αυτές τις εταιρείες, υπήρχε κάτι το επαναστατικό σε σχέση με το προηγούμενο καθεστώς της άρχουσας τάξης. Δηλαδή, η άρχουσα τάξη, όταν εγώ μεγάλωνα, μάλλον ήταν οι τραπεζίτες. Goldman Sachs, Morgan Stanley. Και θυμάμαι στη δική μου γενιά, υπήρξε μια αντίδραση σε αυτό, ότι εμείς με το dot-com boom και το bust και μετά την έλευση του ίντερνετ και ξεκινήσει μια γενιά ανθρώπων που θέλαν να αμφισβητήσουν το προηγούμενο status quo και μέσα από αυτούς τους ανθρώπους βγήκε και ο Μπέζος και ο Page και όλοι αυτοί. Σήμερα, πολλοί θεωρούν ότι είναι μια άρχουσα τάξη που αν τη συγκρίνεις με προηγούμενες άρχουσες τάξεις, πρώτον έχει μεγαλύτερη εξουσία, γιατί είναι πάρα πολύ μεγαλύτερες οι εταιρείες τους και πολύ μεγαλύτερη συγκέντρωση πλούτου, φαίνεται ότι είναι αρκετά, θα έλεγα, εύκαμπτη σε επίπεδο αξιών, να το πω ευγενικά, ενώ κανείς θεωρούσε ότι θα είναι πιο ιδεαλιστές, να το πω έτσι. Και βέβαια τα επιτεύγματά τους είναι εξωφρενικά, αλλά το αποτύπωμα, αν θες κατά κάποιο τρόπο το κοινωνικό τους, είναι υπό αμφισβήτηση. Σε κάποιες εταιρείες συνολικά, όπως η Meta, σε κάποιες σε κομμάτια της δραστηριότητάς τους. Έτσι. Αλλά αυτό που λέγαμε παλιά ότι αυτό θα είναι μια δύναμη για το καλό, πλέον αμφισβητείται. Θέλω λίγο και όλο αυτό, το αρχηγείο όλης αυτής της ενδιαφέρουσας ιστορίας ήταν το Silicon Valley. Τις περισσότερες από αυτές τις εταιρείες εκεί μεγάλωσαν και δημιουργήθηκαν και χρησιμοποίησαν μερικούς από τους πιο ικανούς ανθρώπους του κόσμου. Ήθελα τη σκέψη σου γύρω από αυτό. Πρώτα απ' όλα, αν συμφωνείς, διαφωνείς. Σιγά σιγά μέσα σε αυτές τις εταιρείες, και αυτό πάλι είναι η γνώμη μου, δεν είναι... Νομίζω άλλαξε και ποιος είναι ο κορμός της διοίκησης εσωτερικά, ας πούμε. Όχι στην ηγεσία. Η ηγεσία μπορεί να μην φαίνεται ότι άλλαξε, αλλά μέσα στον κορμό της διοίκησης, το ποιος κάνει drive την εταιρεία. Και από εκεί που είχες, θα λέγαμε σωστή λέξη είναι misfits στα αγγλικά, δηλαδή ανθρώπους που δεν ήταν ο μέσος όρος, δεν ταιριάζανε
Δεν ταιριάζαν εννοείς με την κοινωνία Δεν κατά τα ταιριάζαν με άλλα. την κοινωνία απόλυτα. Εγώ δηλαδή έχω γνωρίσει κάποιους από τους ανθρώπους που εργάστηκαν στο πρώτο iPhone. Οι οποίοι ήταν διευθυντές μας μετά στο project που ήμουν, ας πούμε. Οπότε είχαν την περιουραίουσα θρύλη ότι αυτός δούλεψε στο πρώτο iPhone, ας πούμε, ή αυτός δούλεψε στο Watch. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν misfits. Δεν ήταν ο κλασικός corporate τύπος. Δηλαδή είχαμε έναν director ο οποίος είχε κάνει ένα μορφωτήριο. Δεν είχε τελειώσει το πανεπιστήμιο. Έτσι. Όταν ήταν στην εφηβεία του, είχε περάσει από ένα μορφωτήριο και είχε φτάσει να είναι director στην Apple και ήταν ένας από τους βασικούς ανθρώπους που έκαναν drive το multitouch στο iPhone, που προκάλεσε την έκρηξη όλης αυτής της βιομηχανίας που λέμε μετά. Εγώ αυτό που έβλεπα είναι ότι αντίστοιχα στην Google είχες πάρα πολλούς ανθρώπους που ήταν top προγραμματιστές, οριακά θα έλεγες ότι τους συμπεριφερόντουσαν σαν κάποιος κεντρικός μαθηματικός. Στην πρώιμη Google, ας πούμε. Ή στην Apple είχες κάποιους ανθρώπους που ήταν ένα μείγμα τεχνολογίας με τέχνη early, και οι οποίοι νοιάζονταν πολύ να κάνουν κάποια πολύ ωραία προϊόντα κτλ. Αυτοί οι άνθρωποι νομίζω σιγά σιγά παραγωνίστηκαν και δημιουργήθηκε ένα management που είναι... Όπως όλα τα management. Ναι, όπως όλα, ναι, όπως θα έχεις το management της Coca-Cola. Απλώς να σου πω ένα στοιχείο το οποίο έλεγε ο Bill Burr, δηλαδή... που μου αρέσει πολύ, ο stand-up comedian. Τον έβλεπα κάνει ένα podcast, δεν ξέρω το ξέρεις τον Bill Burr. Ένας πολύ ωραίος stand-up comedian, κωμικός Αμερικάνος. Και του λένε, καλά ρε παιδί μου, γιατί είναι τόσο δυσάρεστοι πολλοί από αυτούς τους τύπους από το χώρο της τεχνολογίας. Δηλαδή η συμπεριφορά τους είναι σχεδόν εκδικητική σε φάσεις, ας πούμε, απέναντι στον κόσμο. Και λέει, εντάξει ρε παιδιά, λέει, είναι η εκδίκηση των nerds. Δηλαδή είναι άνθρωποι οι οποίοι υπέστην σε πιο μικρές ηλικίες bullying, δεν βρίσκαν γκόμενα, δεν ξέρω τι άλλο, και τώρα που έχουν εξουσία εκδικούνται, ας πούμε, τον υπόλοιπο πλανήτη, τους κανονικούς ανθρώπους. Θεωρείς ότι υπάρχει τέτοιο στοιχείο? Νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να πεις ότι υπήρχε στο ξεκίνημα της δεκαετίας του 10. Ωστόσο, αυτό που κατέληξε μετά να είναι ότι όλα αυτά τα μεγάλα, και το κουβεντιάζω με αρκετούς συναδέλφους που δουλέψανε πολλά χρόνια σε τέτοιες εταιρείες, και κάποιοι έχουν και τύψεις ότι δουλεύαμε και φτιάχναμε αλγορίθμους τόσα χρόνια για να κάνουμε τους ανθρώπους πιο εθισμένους στο να κάθονται μπροστά από ένα κινητό. Υπάρχουν αρκετοί μηχανικοί που όταν μιλήσουν προσωπικά θα σου πούνε, έχω τύψεις ότι δούλεψα στο Facebook και ότι δημιούργησα ένα από τα πιο εθιστικά πράγματα που έχει γνωρίσει η ανθρωπότητα και ότι βοήθησε αυτό να υπάρχει. Κάποιοι έχουν αρχίσει, πιστεύω ότι έχουν τύψεις και νομίζω εκεί είναι αυτό που είπες αρχικά, ότι άλλαξε από εκεί που ήταν κάτι που απελευθέρωσε πολύ κόσμο και έκανε πολύ πιο δημοκρατική την πρόσβαση στην πληροφορία και δημιούργησε πολύ νέες οικονομίες ολόκληρες. Και σαφώς υπήρχε ιδεαλισμός. Δηλαδή, εγώ τους θυμάμαι αυτούς τους ανθρώπους, ακόμα και στο Λονδίνο και ακόμα παραπάνω στην Αμερική, το 2001-2002 και εκείνη την εποχή, ήταν άνθρωποι, όπως λες, πιο κεντρικοί, αλλά πιο ειλικρινείς και ιδεαλιστές, ξεκάθαρα. Και ήταν άνθρωποι που δεν είχαν πρόθεση να πουλήσουν την ψυχή τους στο διάβολο για λεφτά. Ξέρεις, ήταν διαφορετικό είδος. Το κίνημα του ελεύθερου λογισμικού ήταν. Ναι, παράδειγμα, και πολλές από αυτές τις εταιρείες χρησιμοποιούν ακριβώς ότι χρησιμοποιούν εργαλεία ελεύθερου λογισμικού. Δηλαδή, ο πυρήνας από το browser, το Safari, που είναι στο iPhone, είναι ανοιχτό λογισμικό. Ο πυρήνας, που είναι μια έκδοση του FreeBSD, νομίζω, που είναι στο iPhone, είναι ελεύθερο λογισμικό, είναι ανοιχτό λογισμικό. Αλλά φαίνονται ακόμα αυτές οι καταβολές σε πολλές από αυτές τις εταιρείες. Αλλά ο δικηγόρος του διαβόλου θα σου πει ότι έχουμε δημιουργήσει, ας πούμε, τις πιο εθιστικές εφαρμογές που και μάλιστα δεν τις έχουμε κάνει καθόλου regulate. Έχουμε αφήσει να τις έχουν παιδιά 5-10 χρονών που δεν έχουμε καμία ιδέα τι επίδραση θα έχει, ας πούμε, στον εγκέφαλό τους. Και όταν λέω οι εφαρμογές που λέω, ας πούμε, είναι οι πιο κλασικές εφαρμογές, το YouTube, το Facebook, το Instagram, κτλ. Κοίτα, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι, όπως μου είπε και ο πατέρας μου που είναι καθηγητής ιστορίας, μου λέει, εντάξει, να σου θυμίσω ότι είχε πει ο Λόρδος Άκτον ότι η εξουσία διαφθείρει και η απόλυτη εξουσία διαφθείρει απολύτως. Οπότε μου λέει, δεν σου κάνει εντύπωση, ας πούμε, που πολλοί από τους ανθρώπους τους βλέπεις τώρα να είναι σχεδόν καρικατούρες. Βλέπε Elon Musk, που προφανώς τα επιτέγματα του είναι εντυπωσιακά, αλλά ο χαρακτήρας του είναι αυτός που είναι. Είναι ξέρεις, πολλή εξουσία στον άνθρωπο, τόσο μεγάλη εξουσία όταν έχεις πλέον εταιρείες των 3 εκατομμυρίων και εσύ ο ίδιος έχεις περιουσία
Εγώ θυμάμαι που θεωρούσαμε πολύ πλούσιο με 30-40 δις, ήταν ασύλληπτο για μας του Gates παλιά. Και τώρα τα 30-40 δις νομίζω δεν σε βάζουν ούτε στη λίστα των top 50 του κόσμου, έτσι. Δηλαδή, πλέον τα νούμερα έχουν ξεφύγει τελείως. Αλλά ας βάλουμε μια παύση σε αυτό το κομμάτι. Και ήθελα να μου πεις λίγο, είσαι λοιπόν σε αυτό το περιβάλλον, σε ποια φάση αρχίζει και σου γεννιέται η επιθυμία και η διάθεση να κάνεις κάτι δικό σου? Πού ξεκινάει όλο αυτό? Ήτανε 3 γεγονότα, ας πούμε, που... Ένα ήταν ότι είδα... θυμάμαι όταν γινόταν ο πόλεμος στην Αρμενία. Και ενώ δεν ασχολιόμουν με θέματα γεωπολιτικής ή άμυνας, αγαπάω την ιστορία, αλλά αγαπάω να διαβάζω την ιστορία για να διαβάζω για το Βυζάντιο. Να διαβάζω για την Ελληνική Επανάσταση. Δεν ασχολιόμουν με τα διεθνή, τη γεωπολιτική. Και θυμάμαι ότι πέφτει το μάτι μου και χρυσό και βλέπω που γινόταν ο πόλεμος στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, η διένεξη μεταξύ Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν. Και δεν μπορούσα να συλλάβω το ότι ένα drone σκότωνε, ας πούμε, μια ομάδα από στρατιώτες τόσο εύκολα, σαν video game. Και έβλεπα επαναλαμβανόμενα αυτά τα βίντεο, δεν μπορούσα να το συλλάβει ο νους μου. Αυτό ήταν ένα πράγμα, ήταν σοκ. Το οποίο πάλι ήταν, όπως σου έλεγα για το άρθρο με το δασκαλάκι, ήταν στιγμιαίο. Με ποιο τρόπο λες δεν το χώραγε ο νους σου, δηλαδή τι ήταν αυτό που σε σώπησε? Μου φαινόταν πολύ τρομακτικό αυτό. Αλλά την τεχνολογία την καταλάβαινε. Αυτό με τρόμαζε ακόμα περισσότερο. Ότι καταλάβαινα το πώς αυτό δεν είναι κάποια εξαίρεση, αλλά το πώς υπάρχουν όλες τις τεχνολογίες αυτή τη στιγμή για να γίνει αυτό ο κανόνας. Και ότι αυτό είναι απάνθρωπο. Το δεύτερο ήταν όταν έγινε το καλοκαίρι του 20, το που υπήρχε, ας πούμε, τα διάφορα θέματα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, είτε στο Αιγαίο, είτε πάνω στον Εύρο κτλ. Ο αδερφός μου υπηρετούσε σε ένα ναυτικό παρατηρητήριο, έκανε τη θητεία του, σε ένα ναυτικό παρατηρητήριο στοιχείο. Και μου φάνηκε αρκετά περίεργο γιατί να πρέπει κάποιος να κάθεται να είναι σε ένα παρατηρητήριο όταν απλά, ας πούμε, κοιτάς έναν αισθητήρα, ένα ραντάρ, ας πούμε, μια κάμερα. Και το τρίτο συμβάν ήταν ότι κάποιοι από την αρχική ομάδα της Anduril, η Anduril είναι η πιο επιτυχημένη startup άμυνας αυτή τη στιγμή, έχει φτάσει 60 δις κεφαλαιοποίηση, νομίζω. Αυτή ξεκίνησε το 17-18. Εκεί το 18 είχα κάποιους κοινούς γνωστούς εγώ με κάποιους από τους ιδρυτές, λόγω του ότι κάποιοι φίλοι μου από το πανεπιστήμιο, συνάδελφοι από το πανεπιστήμιο, δουλεύανε στο Oculus, στη Facebook, από που είναι και ένας από τους ιδρυτές της Anduril. Μου είπανε, κοίταξε, αν αυτοί ξεκινάνε αυτή την εταιρεία, ψάχνουν κόσμο, μήπως σε ενδιαφέρει. Εγώ καταλάβαινα τι πάνε να κάνουν. Επειδή είχαμε δει στο πανεπιστήμιο η Honeywell, η Northrop Grumman, οι κλασικοί αμυντικοί contractors, πόσο αργοί ήταν να υιοθετήσουν νέες τεχνολογίες, σε σχέση, ας πούμε, με την Google, καταλαβαίναμε τι κάνουν. Θυμάμαι κουβέντιαζα με έναν συνάδελφό μου από το Facebook και λέω ναι, είναι έξυπνοι αυτοί, το πιάσανε. Θα τους ισοπεδώσουν τους άλλους. Δεν έβλεπα τον κοινωνικό λόγο όμως. Δεν είχα τον κοινωνικό λόγο. Δεν καταλάβαινα ποια κοινωνική αξία γι' αυτό. Λέω, OK, θα κάνω τον Αμερικανικό στρατό πιο efficient. Δεν καταλάβαινα γιατί. Δεν με νοιάζει αυτό να το κάνω αυτή τη στιγμή. Με τα γεγονότα του 20 και στο Αιγαίο και με τη σύραξη Αρμενίας-Αζερμπαϊτζάν, κάπως και έκανα κλικ όλο στο κεφάλι μου. Και μετά δεν μπορούσα να το βγάλω αυτό από το μυαλό μου. Και αποφάσισα το καλοκαίρι του 2021, παραιτήθηκα από την Apple. Την επόμενη μέρα, ας πούμε, άνοιξα τον υπολογιστή, ξεκίνησα να γράφω ένα business plan και κάποια ιδέα για το πώς θα ξεκινούσε η εταιρεία. Και αρχικά είχα στόχο και λέω θα φτιάξω την εταιρεία στην Ελλάδα. Γιατί αυτό έτρεμα, ας πούμε, το τι θα μπορούσε να συμβεί στο Αιγαίο στο μέλλον. Και συνδυάζοντας τη σύγκρουση Αρμενίας-Αζερμπαϊτζάν, το πώς τα τουρκικά όπλα εκεί πέρα έδειξαν να είναι πολύ σύγχρονα για εκείνη την εποχή και ταυτόχρονα την κρίση, ας πούμε, που είχε γίνει το καλοκαίρι του 20. Σου έκανε δηλαδή αυτή η σύραξη, εσύ τη διάβασες ως αυξημένο κίνδυνο και για μας. Δηλαδή βλέποντας τις ικανότητες των Τούρκων σε αυτή τη σύραξη. Ναι. Είναι το πώς αν
εκ των υστέρων έχω διαβάσει αρκετά βιβλία σχετικά με την άμυνα, οπότε υπάρχουν πολλά παραδείγματα στην ιστορία. Υπάρχουν αρκετά παραδείγματα, είναι σαν να. Όταν γίνεται μια τεχνολογική επανάσταση, δυστυχώς, στην άμυνα μπορεί να επιφέρει ολοκληρωτικά αποτελέσματα. Όταν έχεις δύο στρατούς που συγκρούονται, που ένας έχει υιοθετήσει μια τεχνολογική επανάσταση και ο άλλος δεν έχει. Είναι σαν να έχεις, ας πούμε, από τη μία τους σαμουράι, που έχουν ωραίες στολές, εκπαιδεύονται πάρα πολύ κτλ. Και από την άλλη την πυρίτιδα. Το αποτέλεσμα... Ή το machine gun, ας πούμε. Το αποτέλεσμα είναι συγκεκριμένο. Αντίστοιχα, για κάποιους Αμερικάνους ερευνητές, αυτό είναι κάτι που μέλει να φανεί, εγώ τον ενστερνίζω αυτό και γι' αυτό έχω αυτή την εταιρεία που έχω ξεκινήσει, αν μπορεί από τη μία να έχεις ένα σμήνος από φτηνά drones, χιλιάδες, και από την άλλη έναν ανθρώπινο πιλότο. Για κάποιους Αμερικάνους ερευνητές αυτή τη στιγμή ή και ανθρώπους μέσα στο Αμερικανικό Πεντάγωνο, μπορεί κάποια στιγμή να υπάρχει αυτό το δίλημμα και από τη μία να είναι ο σαμουράι και από την άλλη ένα πολυβόλο. Σαν τεχνολογική επανάσταση. Πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή το machine gun ή το πολυβόλο δεν είναι όσο εντυπωσιακό είναι ο σαμουράι. Δεν έχει τόσο θάρρος κτλ. Ούτε απαιτεί τόσες ώρες εκπαίδευσης, αλλά ήταν μια τεχνολογική επανάσταση για εκείνη την εποχή. Πριν πάμε στις λεπτομέρειες της Dillian, προφανώς μέσα στις παρατηρήσεις σου ήταν και μια αλλαγή στο παράδειγμα πολέμου, το οποίο φαντάζομαι είχε να κάνει και με την Ουκρανία. Θέλω λίγο να κουβεντιάσουμε, γιατί είναι κάτι με το οποίο έχεις ασχοληθεί πολύ περισσότερο από οποιονδήποτε σχεδόν ξέρω. Θέλω λίγο να εξηγήσεις και σε μένα και στους θεατές, ακροατές μας, με ποιο τρόπο άλλαξε ο πόλεμος ή αλλάζει ο πόλεμος. Πώς αλλάζουν οι σειράξεις, πώς αλλάζει η άμυνα με την έλευση της τεχνολογίας και ίσως να μιλήσουμε λίγο για το παράδειγμα του Δαβίδ versus Γολιάθ, Ουκρανία-Ρωσία. Ένα πόλεμο που παρεπιπτόντως όλοι προέβλεπαν ότι θα τελειώσει μέσα σε μερικές μέρες. Όχι εβδομάδες, μέρες. Γύρω στο 18-19 υπήρχαν κάποια βιβλία που προβλέπαν ότι έρχεται μια επανάσταση στον τομέα της άμυνας. Και είχαν δει τα πρώτα παραδείγματα. Ένα ήταν στην Αρμενία πιο μετά το 20. Ένα άλλο ήταν, ας πούμε, η εισβολή της Ρωσίας στην Κριμαία το 14, όπου οι νέες τεχνολογίες χρησιμοποιήθηκαν. Απλά δεν ήταν κάτι που ήταν αποδεκτό σε μεγάλους κύκλους. Ένα από τα βιβλία είναι το που λέγεται The Kill Chain, η αλυσίδα θανάτου. Είχε εκδοθεί το 20, αρχές του 20, από έναν από τους συνιδρυτές της Anduril. Έτυχε επίσης να το διαβάσω όταν εκδόθηκε, για τυχαίο λόγο, και με συνεπήρε. Τώρα, όλα αυτά τα πράγματα, σε ένα βαθμό, όχι απόλυτα, αλλά σε ένα βαθμό, επιβεβαιώθηκαν στον πόλεμο της Ουκρανίας. Ο πόλεμος της Ουκρανίας για πολλές βιομηχανίες τώρα και για πολλά μεγάλα κράτη είναι ορόσημο, γιατί είναι η πρώτη, μετά από πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες, το πρώτο near peer conflict. Η πρώτη σύγκρουση δύο κανονικών στρατών, δύο μεγάλων ενόπλων δυνάμεων. Και όχι, ας πούμε, μια μεγάλη ένοπλη δύναμη εναντίον ανταρτών ή εναντίον ενός τριτοκοσμικού κράτους. Προφανώς η μια πλευρά είναι. Το Ιράκ το κατατάσσεις στο μεγάλο στρατό τριτοκοσμικό κράτος. Ναι. Ναι. Okay. Δηλαδή κάτι αντίστοιχο έχει να γίνει από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο της ουσίας. Που να έχεις, ας πούμε, δύο σύγχρονους στρατούς να συγκρουστούν. Από τη μία έχεις, ας πούμε, το ρωσικό στρατό που είναι η δεύτερη ή τρίτη υπερδύναμη στρατιωτικά του κόσμου. Και από την άλλη έχεις την Ουκρανία που, είναι μια μικρή, πολύ μικρότερη χώρα σχέση με τη Ρωσία, αλλά έχει σημαντική στήριξη όσον αφορά τεχνολογίες, οικονομικά, από όλη τη Δύση σε κάποιο τρόπο. Οπότε είναι ένα. Θα είναι κοινικό αυτό που θα πω, αλλά είναι το πιο αντικειμενικό πειραματικό εργαστήριο για να απαντηθούν πολλά από αυτά τα ερωτήματα, δυστυχώς. Εκεί πέρα εμφανίστηκαν διάφορα πράγματα τα οποία μπορεί να είχαν προβλεφθεί ακαδημαϊκά, τώρα πλέον έχουν επιβεβαιωθεί στο πεδίο και σιγά σιγά γίνονται δόγμα σε αρκετούς στρατούς, και στον Αμερικανικό, στο Βρετανικό, στο Γαλλικό κτλ. Ένα είναι η σχέση κόστους-οφέλους όσον αφορά, ας πούμε, τη χρήση των drones. Δηλαδή, παραδοσιακά, για να βγάλεις εκτός ένα άρμα, χρειαζόσουν ένα άλλο άρμα. Δηλαδή, για να βγάλεις εκτός ένα τάγκ, χρειαζόσουν ένα άλλο τάγκ, το οποίο ένα άρμα, ας πούμε, σύγχρονο μπορεί να κόστιζε οπουδήποτε από 3 έως 12 εκατομμύρια ευρώ.
Αυτή τη στιγμή υπάρχουν περιπτώσεις όπου αν στείλεις 10 drones μικρά που μπορεί να κοστίζουν 1.000 ευρώ το ένα άρμα eventually θα μπορεί να μην διαλυθεί, αλλά τουλάχιστον θα βγει εκτός μάχης. Οπότε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η σχέση κόστους-απόδοσης. Και υπάρχουν κάποια, βλέπεις αυτή τη διαφορά από εκεί που για να κερδίσεις ένα άρμα χρειαζόταν ένα άλλο άρμα, αλλά ήταν 1/1, πας σε κάτι που είναι 1/10 ή 1/1000. Που να μας συγκρίνεις ένα άρμα κοστίζει 10 εκατομμύρια ευρώ και ένα drone που μπορεί να κοστίζει 1.000, άντε 10, ας πούμε 10.000 ευρώ. Όπου έχεις πολλές τάξεις μεγέθους διαφορά στο κόστος και την απόδοση. Αντίστοιχα, αυτό φαίνεται ας πούμε με τα drone μεγάλου πλήγματος, όπου η Ρωσία στέλνει κάθε μέρα, κάποιες φορές μπορεί να στείλει σε μία μέρα 1.000 Shahid. Το Shahid είναι ένα drone το οποίο μπορεί να κάνει πολύ μεγάλες αποστάσεις. Είναι ιρανικής κατασκευής αρχικά, το έχει υιοθετήσει η Ρωσία σε μεγάλους αριθμούς. Είναι ένα drone που στην πρώτη του έκδοση είχε τον κινητήρα από ένα μηχανάκι, επί της ουσίας. Μπορεί να κάνει πολύ μεγάλες αποστάσεις, μπορεί να πάει ας πούμε 500 χιλιόμετρα, φέρει μια πολεμική κεφαλή και ξεκινάει από ένα σημείο που γίνεται από ένα σημείο Α με στόχο να πάει να πέσει σε κάποια κρίσιμη υποδομή, σε κάποια προγραμματισμένη θέση που θεωρείται κάποιος στόχος υψηλής αξίας. Μπορεί να είναι κάποια δηληστήρια, κάποια κρίσιμη υποδομή, κάποια τηλεπικοινωνιακή υποδομή. Αυτή τη στιγμή αυτά μπορεί να στέλνονται κάποιες μέρες 1.000 την ημέρα. Καμία χώρα στον κόσμο δεν έχει αρκετά αντιεροπορικά βλήματα δεν μπορεί να ξοδέψει 1.000 αντιεροπορικά βλήματα σε μία ημέρα. Και επίσης κάθε βλήμα κοστίζει πάρα πολύ ακριβώς, παραπάνω. Ναι, πολλές φορές. Οι δηλαδή, Patriots, ας πούμε, πόσο κοστίζει ο κάθε Patriot? Δεν γνωρίζω ακριβώς αριθμούς, αλλά υπάρχουν τα αντιεροπορικά βλήματα, υπάρχουν σαν τάξη μεγέθους που έχω δει, υπάρχουν αυτά που κοστίζουν 2 εκατομμύρια το ένα, μία βολή Patriot ας πούμε, αν το θυμάμαι καλά, σαν τάξη μεγέθους. Και μετά μπορεί να έχεις μία βολή από ένα βλήμα αέρος-αέρος, δηλαδή αν σηκωθεί ένα F-16 για να πάει να καταρρίψει ένα drone, όπως έγινε όταν φτάσανε κάποια ρωσικά drone, βγήκαν εκτός Ουκρανίας και φτάσανε κοντά ή πάνω από τη Ρουμανία ή πάνω από την Πολωνία πριν κάποιους μήνες και χρειάστηκε να σηκωθούν ανατολικές αεροπορίες για να τα κατεβάσουν, χρησιμοποιούσαν πυράβλους που κοστίζουν $250,000 ο ένας. Χωρίς να μετρήσουμε το κόστος της εκπαίδευσης του πιλότου, των καυσίμων, της συντήρησης του αεροσκάφους κτλ. Κινδύνου ανθρώπινης ζωής. Ακριβώς. Ναι. Και το σημαντικότερο πρόβλημα είναι ότι οπότε ένα δεύτερο μάθημα είναι αυτό. Η σχέση, ας πούμε, κόστος-απόδοσης. Κάτι άλλο σημαντικό είναι ότι πολλές τεχνολογίες που ήταν εξωτικές, τεχνολογίες δηλαδή που είχαν πολύ λίγες χώρες και βιομηχανίες είχαν πρόσβαση, πλέον έχουν γίνει commodity. Δηλαδή, το να φτιάξει ένα πύραυλο, ο οποίος έχει οπτική καθοδήγηση, ήταν κάποια εξωτική τεχνολογία που 3-4 εταιρείες στον πλανήτη είχαν αυτή την ικανότητα πριν 15 χρόνια. Στην εποχή μας, το να κάνεις ένα drone με οπτική καθοδήγηση είναι κάτι το οποίο μπορείς να το κάνεις με εργαλεία από το Scrooge, επί της ουσίας, ή από το Amazon. Οι τεχνολογίες που χρειάζονται είναι διαθέσιμες εμπορικά. Οι ψηφιακές κάμερες είναι διαθέσιμες εμπορικά, τα drone είναι διαθέσιμα εμπορικά, οι επεξεργαστές που χρειάζεται για να προγραμματίσεις για να το κάνεις αυτό. Οπότε πολλές ικανότητες που ήταν στο παρελθόν σε προηγούμενες σειράξεις απαιτούσαν λίγα πανάκριβα οπλικά συστήματα είτε από τη Γαλλία, είτε από την Αμερική, είτε από τη Ρωσία, μπορούν να κατασκευαστούν σε ένα γκαράζ από μικρές ουκρανικές εταιρείες. Αυτό είναι από τα διδάγματα της Ουκρανίας. Δηλαδή, η δυνατότητα το να χτυπηθεί ένα στόχο στα 500 χιλιόμετρα ή στα 1000 χιλιόμετρα, κάτι το οποίο χρειαζόταν η πολεμική αεροπορία, να υπάρχει ένα βλήμα κρούς, το οποίο θα κοστίζει συνήθως 2 εκατομμύρια ευρώ το ένα, στις συμβατικές ή παραδοσιακές πολεμικές αεροπορίες. Στην Ουκρανία βλέπουμε και στη Ρωσία να γίνεται από μικρές εταιρείες που παίρνουν φτηνά drones και με εμπορικά υλικά κατά βάση, τα προγραμματίζουν έτσι ώστε να μπορούν να ταξιδέψουν μεγάλες αποστάσεις και να χτυπήσουν κάποια κρίσιμη υποδομή. Και το κόστος ενός τέτοιου drone περίπου τι θα έλεγες ότι είναι? Εξαρτάται. Δηλαδή, οι αναφορές όσον αφορά το κόστος του Shahid, έχω ακούσει αναφορές μεταξύ από 70 έως 300.000 ευρώ. Όσον αφορά το κόστος. Προφανώς το κόστος αλλάζει καθώς αλλάζει η κλίμακα της παραγωγής. Τώρα, αντιστρέφοντας λίγο το ερώτημα,
Ο πόλεμος της Ουκρανίας επιβεβαίωσε και πολλά παραδοσιακά πράγματα στην άμυνα. Ένα από αυτά είναι ότι οι αριθμοί μετράνε. Οι αριθμοί μετράνε ότι ο αριθμός παραδοσιακά τα τελευταία χρόνια, οι πολεμικές αεροπορίες τείνανε στο να έχουν λιγότερα αεροσκάφη, αλλά όλο και πιο, ιδιαίτερα οι νατοικές πολεμικές αεροπορίες, τείνανε να έχουν λιγότερα αεροσκάφη, αλλά όλο και πιο σύγχρονα. Υπάρχει και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ενός Αμερικάνου στρατηγού, νομίζω, που αστιεύεται κάπου, και περιγράφει τα διάφορες γενιές από fighter jet, από πολεμικά αεροσκάφη και πόσο κοστίζει το καθένα. Και δείχνει το πώς διαρκώς ανεβαίνει το κόστος, η τιμή της μονάδος. Ξεκινώντας, ας πούμε, από τα μοντέλα πριν από το F-16, μετά το F-16, το F-35 κτλ. Και λέει ότι αν συνεχίζουμε αυτή την κλίμακα, στο τέλος, το 2100 θα έχουμε ένα αεροσκάφος. Το πώς δηλαδή πηγαίναμε στο να έχουμε λιγότερους αριθμούς με πιο εξεσυντημένες ικανότητες. Αυτό το οποίο ανατράπηκε στην Ουκρανία είναι ότι και ανατράπηκε με την έννοια, με κάποια ιδέα από το παρελθόν, που ξανά έγινε relevant. Ότι οι αριθμοί από μόνοι τους, όταν είναι μεγάλοι, δημιουργούν ποιότητα. Δηλαδή, αν έχω ένα πανάκριβο αντιεμπορικό σύστημα, αλλά έχει 20 βλήματα, αν έρθουν 200 εισερχόμενα drones, από ένα σημείο και μετά δεν θα μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν έχει σημασία ότι τα βλήματα μου είναι πολύ πιο έξυπνα, πιο καλά. Οπότε αυτό που είναι μια ιδέα που είχε χαθεί, επανήλθε. Άλλες ιδέες που είχαν χαθεί και επανήλθαν είναι το κατά πόσο γρήγορα μπορεί να παραδοθεί κάτι σε μεγάλους αριθμούς. Δηλαδή, ιδιαίτερα και για τις δύο πλευρές αυτή τη στιγμή, είναι πάρα πολύ σημαντικό κάτι το οποίο να μπορεί να παραχθεί σε μεγάλους αριθμούς και σε σύντομο χρονικό διάστημα. Πολλά από τα δυτικά οπλικά συστήματα όχι μόνο είναι ακριβά, αλλά τα lead times, οι χρόνοι, ας πούμε, παραγωγής μπορεί να είναι όχι μήνες, χρόνια που μπορεί να χρειάζεται να περιμένεις. Οπότε αυτά ξαναεμφανίστηκαν επίσης στην εξίσωση. Άλλη μια παλιά ιδέα που ξαναέγινε σχετική με τον πόλεμο στην Ουκρανία είναι το πώς χρειάζεται να αλλάξει το σύστημα προμηθειών. Όλο το δυτικό σύστημα προμηθειών του δημοσίου, κατ' επέκταση και της άμυνας, είχε φτιαχτεί και για καλό σκοπό να προστατεύει τη διαφάνεια. Ακόμα και εις βάρος της αποτελεσματικότητας. Γιατί προφανώς όταν μιλάμε, ας πούμε, για εξοπλιστικά προγράμματα, σε μεγάλο βαθμό έχουμε να κάνουμε με χρήματα φορολογουμένων και στις δημοκρατίες είναι πάρα πολύ σημαντικό, ας πούμε, να υπάρχει διαφάνεια γύρω από το πώς ξοδεύονται αυτά τα χρήματα. Οπότε όλα τα προηγούμενα χρόνια, όλο το σύστημα των εξοπλισμών και στην Αμερική και στη Γαλλία και στην Ελλάδα και στην Βρετανία δομήθηκε γύρω από τη διαφάνεια και όχι την αποτελεσματικότητα. Το οποίο έβγαζε νόημα. Οι χώρες χρειάζονταν να εξοπλιστούν για κάποιο πιθανό μελλοντικό conflict. Δεν είχαν κάποια επίγουσα ανάγκη όπως είχαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ή στον Ψυχρό Πόλεμο. Οπότε τι τους ένοιαζε να είναι σίγουροι ότι θα αγοράσουν την καλύτερη τεχνολογία από τον καλύτερο προμηθευτή. Γιατί δεν υπήρχε το urgency. Δεν υπήρχε ανάγκη να παραδοθεί κάτι όσο πιο γρήγορα γίνεται. Προτεραιότητα ήταν η διαφάνεια, ακόμα και αν αυτό γινόταν εις βάρος του πότε θα παραδοθεί μια σύμβαση. Γι' αυτό είναι χαρακτηριστικό πολλά προγράμματα, ας πούμε, και του Αμερικανικού στρατού, αλλά και στην Ευρώπη, ας πούμε, μπορεί το ίδιο εξοπλιστικό πρόγραμμα να τρέχει για δεκαετίες. Έτσι, με τους παραδοσιακούς χρόνους. Και δεν υπήρχε και αποκέντρωση στις αποφάσεις. Ήταν όλα πάρα πολύ κεντρικά. Αυτό ανατράπηκε δραματικά στην Ουκρανία και σιγά σιγά ανατρέπεται και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Στην Ουκρανία χαρακτηριστικά κάθε ταξιαρχία έχει δικό της budget και έχει δικαίωμα να αγοράζει μόνη της πράγματα. Οπότε μπορείς να βρεις για το ίδιο πράγμα δύο διαφορετικές ταξιαρχίες να αγοράζουν από διαφορετικούς προμηθευτές. Στους Ρώσους ισχύει το ίδιο ή όχι? Δεν μπορώ να γνωρίζουμε βασικά. Δεν γνωρίζω. Ναι. Έχω δει κάποια ντοκιμαντέρ αντίστοιχα, αλλά δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά. Απλά στην Ουκρανία έχει μια τρομακτική αποκέντρωση αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν κάποιες κεντρικές παραγγελίες που θα γίνουν κεντρικά από την κυβέρνηση, που είναι η βοήθεια που έρχεται από το εξωτερικό, αλλά οι πιο σύγχρονες τεχνολογίες, κάθε ταξιαρχία έχει, σαν να λέμε η Ρόδος, ας πούμε, να έχει το δικό της budget μέχρι ένα σημείο και να μπορούσε να αγοράζει μόνη της πράγματα, να το δοκιμάζει
Και μετά αυτό είναι το εισιτήριο συνήθως, αν κάτι είναι αποτελεσματικό, να μπει και μέσα στο επόμενο πακέτο δυτικής βοήθειας προς την Ουκρανία. Αυτή η αποκέντρωση ήταν κάτι χαρακτηριστικό, το οποίο πάλι κάποιος θα πει ότι είναι μια ιδέα από το παρελθόν που επανέρχεται. Δηλαδή, αν εμπιστεύεσαι μια ταξιαρχία, δεν θυμάμαι ακριβώς, αν εμπιστεύεσαι ας πούμε, κάποιον να διοικήσει μια ταξιαρχία, έτσι, μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων, δεν γίνεται να μην τον εμπιστεύεσαι να μπορεί να αγοράσει κάτι αξίας. Έτσι. Πάλι νομίζω μια ιδέα από το παρελθόν που επανέρχεται όσον αφορά την άμυνα. Αυτό τώρα, το παράδειγμα της Ουκρανίας όσον αφορά το πώς, άλλο επίσης ενδιαφέρον, σε μια ομιλία, θυμάμαι σε ένα συνέδριο στην Αγγλία, μιλούσε ο αντίστοιχος υπουργός ψηφιακής διακυβέρνησης της Ουκρανίας, ο οποίος έπαιξε εκεί κεντρικό ρόλο στο να δημιουργηθούν οι διάφορες ομάδες με drone και να συνεισφέρουν στην άμυνα της χώρας. Και θυμάμαι ότι ανέφερε ότι κοιτώντας πίσω κάποιες από τις κυβερνήσεις πριν την κυβέρνηση Ζελένσκι, για κάποιους υπουργούς εκτιμούν ότι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ήταν, αν όχι υποχείρια, ήταν επηρεασμένοι πάρα πολύ από τη Ρωσία. Και κοιτώντας τι κάνανε, ένα από τα πράγματα που κάνανε είναι ότι κάνανε πάρα πολύ πολύπλοκη τη διαδικασία προμηθειών. Δηλαδή, κοιτώντας προς τα πίσω, μας έλεγε ότι ένα από τα πράγματα που έκανε η ρωσική κατασκοπία στην Ουκρανία τη δεκαετία πριν την εισβολή ήταν να κάνει lobbying, να πιέσει, ώστε η διαδικασία των προμηθειών να γίνει παρανοϊκά πολύπλοκη, με προπέτασμα καπνού, ας πούμε, προφανώς που για καλό σκοπό, ας πούμε, διαφάνεια. Παραδείγματος χάρη ότι για ένα σύστημα ηλεκτρονικού πολέμου που κάνει παρεμβολής, για να είναι ασφαλές και να μην προκαλέσει η ακτινοβολία κάτι, θα πρέπει να περάσει πιστοποίηση από το τάδε εργαστήριο. Το οποίο τάδε εργαστήριο για να πιστοποιήσει κάτι θα του πάρει 1,5 χρόνο. Αυτό αυτομάτως είναι σαν να σε αφοπλίζει. Όταν, ας πούμε, τα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου πρέπει να ανανεώνονται κάθε εβδομάδα πλέον, στην αρχή του πολέμου, τα συστήματα επικοινωνιών και παρεμβολών, μια παρένθεση εδώ, ηλεκτρονικός πόλεμος είναι η τέχνη για το πώς μπορείς να παρεμβάλλεις τις επικοινωνίες στα ηλεκτρονικά συστήματα του αντιπάλου. Δηλαδή, να παρεμβάλλεις το GPS, τον ασύρματό του, την κινητή τηλεφωνία, ακόμα και να κλείσει τα ηλεκτρονικά του μέσα από ηλεκτρομαγνητικά κύματα, δημιουργώντας, ας πούμε, με δικές σου εκπομπές. Έχει μακρά παράδοση στις ενόπλες δυνάμεις αυτό σε όλο τον κόσμο, από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά. Οι πιο σύγχρονοι στρατοί στην αρχή του πολέμου στην Ουκρανία ανανέωναν τις βιβλιοθήκες ηλεκτρονικού πολέμου, δηλαδή σε ποιες συχνότητες μιλάνε, δεν μιλάς απλά σε μια συχνότητα, συνήθως ανά κάποια χιλιοστά του δευτερολέπτου πηδάς από συχνότητα σε συχνότητα. Και το pattern, δηλαδή η σειρά με την οποία πηδάς, είναι, ας πούμε, η συνταγή με την οποία επικοινωνείς. Ωραία. Και μετά αντίστοιχα έχεις και για τον εχθρό. Ο εχθρός σε ποιες συχνότητες λειτουργεί, με ποιο pattern πηδάει από συχνότητα σε συχνότητα και πώς εγώ ξέρω αυτό το pattern και το παρεμβάλλω. Αυτό το set λέγεται μια συνήθως βιβλιοθήκη ηλεκτρονικού πολέμου, αυτή η πληροφορία. Ο Αμερικανικός στρατός που ήταν ο πιο σύγχρονος αυτό, άλλαζε κάθε 9 μήνες τις βιβλιοθήκες ηλεκτρονικού πολέμου. Στην αρχή του πολέμου στην Ουκρανία. Αυτή τη στιγμή έχει direction, τελευταία φορά που άκουσα από ανοιχτές πηγές είναι ότι το direction είναι να μπορεί να αλλάζει κάθε 72 ώρες, ενώ στην Ουκρανία αλλάζουν κάθε εβδομάδα και οι δύο πλευρές. Τις συχνότητες στις οποίες λειτουργούν, τα πρωτόκολλα που χρησιμοποιούν κτλ. Ώστε αν εσύ παρεμβάλλεις το πρωτόκολλο Α, εγώ να αλλάξω την επόμενη εβδομάδα να είμαι στο πρωτόκολλο Β και να είναι αυτό το κυνήγι γάτας ποντικού. Με το παραδοσιακό σύστημα προμηθειών πώς γίνεται αυτό? Δεν υπάρχει τρόπος, αν πρέπει κάτι να πιστοποιηθεί μετά από 1,5 χρόνο, σου βγάζω το χρόνο να γίνει μια κανονική σύμβαση. Να είναι 5 χρόνια. Πώς γίνεται να ανανεώνεις το λογισμικό κάθε μία μέρα, όπως γίνεται, ας πούμε, αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία, ή όπως κάνει το κινητό σου τηλέφωνο. Έτσι. Όσον αφορά τις προμήθειες, πολλά από τα μαθήματα στην Ουκρανία έχουν υιοθετηθεί από δυτικά κράτη, κυρίως σε επίπεδο λόγου. Δηλαδή στην Αμερική δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει πραγματικά το σύστημα προμηθειών. Ακόμα η πλειοψηφία των προμηθειών σε μεγάλο βαθμό πάει στις κλασικούς μεγάλους primes, στη Lockheed, στη Raytheon κτλ. Υπάρχουν ένα
μια μικρή μειοψηφία που όλο μεγαλώνει γύρω από την Anduril και κάποιες άλλες εταιρείες. Η χώρα η οποία έκανε την πιο επαναστατική νομοθεσία, πολλές χώρες εκφράσανε τη θέλησή τους να αλλάξει το σύστημα προμηθειών. Είπανε, δείτε εδώ οι Ουκρανοί, πρέπει να εξοπλίζονται γρήγορα. Ήταν σημαντικό να εξοπλίζονται γρήγορα για να πάρουν νέες τεχνολογίες γρήγορα για την άμυνα. Πρέπει και εμείς να αλλάξουμε το σύστημα προμηθειών μας. Αυτό σε επίπεδο λόγου το έχουν εκφέρει όλοι οι δυτικοί πολιτικοί αρχηγοί. Και ακόμα και ανατολικοί. Όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί το έχουν πει αυτό. Στη Γαλλία, στην Αγγλία, στην Αμερική κτλ. Μάλιστα, ας πούμε, ο Αμερικάνος ο Υπουργός Πολέμου τώρα είπε ότι το Υπουργείο Πολέμου, το Υπουργείο Άμυνας, ας πούμε, είναι πολύ κακός πελάτης. Έτσι, αργεί να πληρώσει, οι διαγωνισμοί μπορεί να κρατήσουν χρόνια, μπλα μπλα μπλα. Η χώρα η οποία έκανε αλλαγές, το οποίο επίσης δεν νομίζω ότι έχει καλυφθεί αρκετά, η χώρα η οποία έκανε νομοθετικές αλλαγές είναι η Γερμανία. Και έκανε επαναστατικές. Πέρασε ένα πρώτο σετ νόμων αμέσως μετά την εισβολή, το 22. Μετά πέρασε ένα ακόμα πιο επιθετικό, το 25, όπου άλλαξε κάποια θέματα όσον αφορά τις προμήθειες. Αποκέντρωσε το σύστημα, ας πούμε, αποσυμφόρησε τις αποφάσεις τι έκανε ακριβώς. Άνοιξε την αγορά έτσι ώστε να μπορούν και νέοι παίκτες να μπουν μέσα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να υπάρχουν τουλάχιστον 2 unicorns στην άμυνα στη Γερμανία. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν 5, με την έννοια ότι βλέπω και άλλες εταιρείες που μεγαλώνουν δραματικά εκεί πέρα, που είναι εταιρείες που δημιουργήθηκαν πριν 3 χρόνια, max. Και τι έκανε η αλλαγή. Βασικό πελάτη τελικά το γερμανικό κράτος. Το γερμανικό κράτος. Που οι αλλαγές που έκανε ποιες ήταν. Πρώτον, ανέβασε το όριο της απευθείας ανάθεσης. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή σε πολλές χώρες, όπως στη Βρετανία, το όριο της απευθείας ανάθεσης ήταν νομίζω 50.000 λίρες. Εδώ νομίζω είναι 30.000 ευρώ. Δηλαδή, έδωσε τη δυνατότητα, αν οι ενόπλες δυνάμεις πιστεύουν ότι η εταιρεία Χ είναι ικανή να παραδώσει κάτι, να έχουν το δικαίωμα να ζητήσουν από την εταιρεία Χ να παραδώσει αυτό το πράγμα, χωρίς να γίνει ανοιχτός διαγωνισμός. Δεύτερο πράγμα, ανέβασε αυτό το όριο, στο βαθμό που αυτό περνάει από την Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας Βουλής. Δηλαδή, η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας Βουλής έχει δικαίωμα να το επικυρώσει αυτό. Αυτό είναι η πρώτη αλλαγή που έγινε στη Γερμανία. Η δεύτερη αλλαγή που έγινε, και αυτό το κάνει όχι μόνο για πολεμικό υλικό, στην αρχή το κάνει για πολεμικό υλικό που είναι σημαντικό για το ανατολικό μέτωπο, μετά άλλαξε η νομοθεσία ώστε να είναι για οποιοδήποτε υλικό είναι σημαντικό, ακόμα και για θέματα πολιτικής προστασίας or medical emergencies ή για θέματα ιατρικά. Το δεύτερο που έκανε ήταν για να ανοίξει την αγορά, με κάποιο τρόπο ας πούμε, είναι δεύτερον να μην υπάρχουν οικονομοτεχνικές προϋποθέσεις. Πολλές φορές αυτή τη στιγμή σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, και αντίστοιχα και στην Αμερική, γιατί και οι δύο κόσμοι παρόμοιοι είναι, σε μια δημοσίευση υπάρχουν οικονομοτεχνικοί όροι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ωραία, θέλουμε να αγοράσουμε ποτήρια. Αυτό που θα αγοράσουμε ποτήρια πρέπει ήδη να έχει πουλήσει 5 εκατομμύρια τζίρο ποτήρια για να μας πουλήσει εμάς 50 εκατομμύρια ευρώ ποτήρια. Και θα πρέπει ο μέσος τζίρος του τα προηγούμενα 3 χρόνια να ήταν τουλάχιστον 10% της σύμβασης. Αυτομάτως αυτό για ποιο λόγο να πάει, δεν μπορεί μια startup να πάει να πάρει αυτό το συμβόλαιο. Αναδύνατον. Άρα αυτομάτως λες από την αρχή ότι βάζω κάποιον όρο που ο νομοθέτης τον έβαλε για καλό σκοπό. Ότι θέλω αυτός που θα αναλάβει τη σύμβαση να μπορεί να την εκπληρώσει. Άρα τι λέω, ότι εσύ για να έρθεις να μου πουλήσεις 50 εκατομμύρια ευρώ ποτήρια, θα πρέπει να έχεις πουλήσει κατά μέσο όρο 5 εκατομμύρια ευρώ ποτήρια τα προηγούμενα 3 χρόνια. Αυτό αυτομάτως πετάει έξω όλες τις startup. Ναι, όχι, οποιαδήποτε νέα εταιρεία. Οδηγεί σε μεγάλους εργολάβους που χρησιμοποιούν τους υπόλοιπους ως υπεργολάβους. Ναι, στο καλό σενάριο. Στο καλό σενάριο. Ναι. Στο κακό σενάριο δεν γίνεται η δουλειά. Ακριβώς. Ναι. Το δεύτερο που έβαλε, και επίσης δεν επιτρέπει στο κράτος να πάρει ρίσκο, αν θέλει. Να σου πω, για να το πάμε λίγο, εγώ καταλαβαίνω αυτό. Έχει αρκετά κι άλλα αυτή η γερμανική νομοθεσία, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Άλλα 3, αν θες να πω άλλα 3 στοιχεία. Ένα άλλο στοιχείο ήταν ότι ως τότε πληρωνόταν ένα έργο αφού γίνει. Η νομοθεσία το άλλαξε εκεί πέρα έτσι ώστε το 30% να πληρώνεται μπροστά. Να μπορεί να πληρώνεται μπροστά. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί μια εταιρεία που δεν έχει ακόμα credit lines με τις τράπεζες να μπορέσει να διεκδικήσει αυτό το έργο. Σωστό. Και έβαλε μέσα όρους που να προστατεύουν το δημόσιο αυτή τη φορά, ώστε να είναι υποχρεωμένη η εταιρεία να ανανεώνει το λογισμικό για κάποια χρόνια με το που δώσει κάτι. Έτσι.
Αυτό έχει προκαλέσει επανάσταση αυτή τη στιγμή στη Γερμανία. Για παράδειγμα, δόθηκε ένα συμβόλαιο τώρα 1 δις, μισό δις σε κάθε εταιρεία, σε 2 εταιρείες. Αν θυμάμαι καλά τους αριθμούς. Η μία εταιρεία υπάρχει 5 χρόνια, η άλλη υπάρχει 15 μήνες. Η μία εταιρεία δεν είχε καν προϊόν. Απλά ήταν μία ανάγκη που χρειαζόταν το γερμανικό κράτος γρήγορα, πίστεψε ότι κάποια εταιρεία μπορεί να το φέρει και πήρε το ρίσκο να ποντάρει σε αυτή την εγχώρια εταιρεία, ας πούμε, ότι μπορεί να το καταφέρει. Οπότε αυτό θεωρείς ότι θα μπορούσε να ήταν ένα πρότυπο και για την Ελλάδα, δηλαδή το γερμανικό παράδειγμα. Εκτιμώ ότι η συγκεκριμένη νομοθεσία σιγά σιγά θα γίνει αντίστοιχες νομοθεσίες, θα υπάρξουν σε όλα τα δυτικά κράτη και σε όλα τα ανατοϊκά κράτη. Και ήταν, ας πούμε, το πρώτο παράδειγμα και πολλά κράτη θα μιμηθούν. Ωστόσο, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτή η τεχνολογική επανάσταση τώρα αφήνει το περιθώριο να γεννηθούν νέες εταιρείες. Αν δηλαδή εμείς κάνουμε αυτή τη νομοθετική αλλαγή σε 5 χρόνια από τώρα, μπορεί απλά να αγοράζουμε τα προϊόντα των γερμανικών εταιριών που ανθίσανε σε αυτή την περίοδο. Και η εμπειρία σου μέχρι στιγμής, για να πάμε λίγο στην Ελλάδα, ποια είναι? Δηλαδή, γύρισες, έσαι στην Τίλιαν, το ελληνικό κράτος ήταν έτσι κι αλλιώς σε επίπεδο κατακεφαλήν, ας πούμε, εξόδων στο ΝΑΤΟ είμαστε αρκετά ψηλά. Πάντα ξοδεύαμε πολλά για την άμυνά μας. Και νομίζω και όλοι οι Έλληνες ήταν πάντα σε μια κατάσταση που αναγνωρίζανε τον κίνδυνο δίπλα μας, τους Τούρκους. Και νομίζω υπήρχε μια γενική αποδοχή ότι και καλά το κάνουμε αυτό το τέλος πάντων, που έχουμε το κόστος της άμυνάς μας. Βέβαια, νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια μάλλον έχει ξεκινήσει και μία συζήτηση γύρω από την τεχνολογία στην άμυνα. Δημιουργήθηκε το ΕΛΚΑΚ, που είναι το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας. Θα ήθελα λίγο να μας πεις πού βρισκόμαστε. Εγώ εξ αρχής πίστευα... Βγαίνουν εταιρείες ελληνικές, εκτός από την Τίλιαν, τι συμβαίνει? Πρώτα απ' όλα υπάρχουν ιδιωτικές εταιρείες που είναι διεθνώς γνωστές στην άμυνα. Η πιο σημαντική είναι η Theon Group, του κύριου Χατζημινά, που είναι, ας πούμε, και στο χρηματιστήριο στην Ολλανδία και είναι, ας πούμε, ο παγκόσμιος νούμερο 1 σε διόπτρες νυκτός, σε night vision goggles, ας πούμε, σε όλο τον κόσμο. Άρα υπάρχουν παραδείγματα στην Ελλάδα. Το δεύτερο που να πω ότι είναι σημαντικό, που είναι γι' αυτό που πες ότι πάντα η Ελλάδα ξόδευε, και πάντα η Ελλάδα ξόδευε και θεωρείται elite χρήστης. Να πω κάποια παραδείγματα. Αν πάμε, ας πούμε, στο πελατολόγιο της Lockheed Martin ή στο πελατολόγιο της Naval Group, ας πούμε, στη Γαλλία ή της Dassault. Κάπου, αν τους πάρω τους πελάτες τους και τους βάλω σε σειρά από το πελάτη που ξοδεύει τα περισσότερα προς τον πελάτη που ξοδεύει τα λιγότερα. Η Ελλάδα, στη Lockheed Martin, αν κάνω αυτή την κατάταξη, θα είναι κάπου μεταξύ 10 και 20. Πολύ ψηλά. Ναι, θα είναι ψηλά, ναι. Αν σου έλεγα ότι αν πάω στους πελάτες της Anthropic, που είναι, ας πούμε, στο AI από τους ηγέτες, ή της OpenAI, και σου λέω, ξέρεις, στους πρώτους 20 πελάτες τους, και σε όλες αυτές, και στην OpenAI και στην Anthropic κτλ., άμα κάνω sort τους πελάτες τους, με βάση το πόσα χαλάνε, κάπου στους πρώτους 20 είναι αυτός ο ελληνικός οργανισμός εδώ δημόσιος. Στον οποίο μάλιστα όλοι οι άντρες πολίτες είναι υποχρεωμένοι να περνάνε ένα χρόνο της ζωής τους. Δεν θα σου φαινόταν λογικό να πεις, μήπως να φτιάξουμε έναν ανταγωνιστή τους? Μπορεί να τους ανταγωνιστούμε, μπορεί να τους δώσουμε ένα component, θα το σκεφτόσουν, θα σου φαινόταν φυσιολογικό. Να φτιάξει κάτι εδώ. Ναι, να φτιάξει κάτι εδώ. Αυτό συμβαίνει με την άμυνα, το οποίο νομίζω δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Ότι είμαστε elite χρήστης. Αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, νομίζω όλοι το συνειδητοποιούν στην ναυτιλία. Το συνειδητοποιούν σε έναν βαθμό στον τουρισμό.
δεν νομίζω ότι περισσότερος κόσμος το συνειδητοποιεί στην άμυνα. Δηλαδή, πόσο μεγάλοι πελάτες είμαστε και πόσο, όπως λες εσύ το λες elite, ναι, χρήστες είμαστε. Και elite, ναι. Γιατί θυμάμαι κάποιο πριν 9 μήνες μιλούσα με τον πρώην αρχηγό Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας μεγάλη σύμμαχου χώρας. Δεν θέλω να πω ποιας. Και μιλούσαμε έτσι, κάποιος μου έδινε συμβουλές. Και του λέω, ξέρεις, προσπαθούμε αν θέλουμε να βγούμε στο εξωτερικό και τα λοιπά. Μου λέει, μην υποτιμάς τη χώρα σου. Εμείς, λέει, να ξέρεις, σκοτωνόμαστε μεταξύ μας ποιος θα πουλήσει εσάς. Γιατί είστε οδοδείκτης. Είστε, ας πούμε, από τις πιο elite, έχετε από τις πιο, ας πούμε, elite πολεμικές αεροπορίες του κόσμου. Να ξέρεις, λέει, οι άλλες χώρες σκοτώνονται για το ποιος θα πουλήσει εσάς. Μην το υποτιμάς το να καταφέρεις να έχεις κάποια σημαντική παρουσία στη χώρα σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό μου το είπε πρώην Αγία σύμμαχο χώρας. Για πες μας λοιπόν, το τι θα μπορούσες συνοπτικά, ιδέες για το πώς θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία, γιατί ευκαιρία είναι. Δηλαδή υπάρχει μια μετάβαση τεχνολογική, στις μεταβάσεις δημιουργούνται και καινούργιοι παίχτες. Αυτή είναι η έννοια αυτή της μετάβασης. Εμείς τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε τα επόμενα χρόνια ως χώρα για να παίξουμε ένα ρόλο και να πούμε ότι σε 5 χρόνια, 10 χρόνια έχουμε μια αμυντική βιομηχανία τεχνολογίας. Τι θα μπορούσαμε παραπάνω να κάνουμε? Δεν νομίζω ότι υπάρχει μία συνταγή. Σκέψεις τώρα συζητάμε. Ναι. Σίγουρα είναι πολύ θετικό το όλο effort που γίνεται με τον ΕΛΚΑΚ. Και ο ΕΛΚΑΚ είναι σαν να ήρθε κάποιος ταξιδιώτης από το μέλλον και να μας τον έφερε. Ωστόσο, μένει να φανεί πόσο γρήγορα θα κινηθεί αυτό το effort για να φέρει αποτελέσματα. Που πάει η συζήτηση πώς άλλαξε ο νόμος στη Γερμανία. Και μάλιστα άλλαξε 2 φορές μέχρι να είναι αποτελεσματικός. Και τι αντίστοιχες αλλαγές θα πρέπει να γίνουν εδώ και στο πλαίσιο του ΕΛΚΑΚ και εκτός του πλαίσιου του ΕΛΚΑΚ. Εγώ θα έλεγα το πιο σημαντικό θα ήταν το να χτίσουμε εθνικούς πρωταθλητές. Έτσι ώστε να πιστέψουμε ότι μπορεί να γίνει και αυτό. Να πιστέψουμε δηλαδή ότι μπορούμε να έχουμε κάτι διεθνώς ανταγωνιστικό. Από όσο ξέρω, η Θείον δεν πολύ πουλάει στην Ελλάδα. Είναι εθνικός πρωταθλητής, αν το δεις σαν εταιρεία, αλλά δεν νομίζω ότι η Ελλάδα είναι μεγάλος πελάτης Θείον, από όσο ξέρω. Μπορώ να κάνω λάθος. Δεν λέω εθνικούς πρωταθλητές ως το να βασίζουν τον τζίρο τους σε αυτό. Οι υγιείς εταιρείες θα πρέπει, ας πούμε, να βασίζουν, κατά τη γνώμη μου, το 90% του. Λες η Ελλάδα να βγάλει κάποιες πολύ πετυχημένες κι άλλες τέτοιες εταιρείες. Απλά το να δημιουργήσει το πεδίο, έτσι ώστε να μπορούν κάποιες εταιρείες να κάνουν πολύ γρήγορα τα πρώτα τους βήματα, έτσι, και να γίνουν εθνικοί πρωταθλητές. Αυτό είναι το ένα σημαντικό. Οπότε, το δεύτερο θα έλεγα, ένα θα ήταν σε αυτές τις νέες τεχνολογίες να δημιουργηθεί το περιβάλλον έτσι ώστε να μπορέσουν νέες εταιρείες να δοκιμάσουν πράγματα γρήγορα. Όχι στο πεδίο εννοείς. Στο πεδίο, ναι, σε ρεαλιστικές συνθήκες. Αυτό νομίζω πολλοί κόσμος δεν το καταλαβαίνει, ότι σε αυτό το τομέα η δυνατότητα να δοκιμάσει πράγματα στο πεδίο έχει τρομακτική αξία. Η αγορά, ας πούμε, κατά τα άλλα, είναι πάντα ανοιχτή. Αν μου βγάλεις ένα καινούριο προϊόν, πας και το δείχνεις στην αγορά και ο καταναλωτής αποφασίζει. Στην άμυνα δεν λειτουργεί έτσι. Πρέπει κάποιος να σου ανοίξει την πόρτα του πεδίου για να δοκιμάσει τα προϊόντα. Εκτός κι αν είσαι αρκετά, ας πούμε, θαραλέος, έτσι ώστε να πηγαίνεις στην Ουκρανία και να δοκιμάζεις πράγματα ή στις Ουκρανίες. Το οποίο εσείς το κάνετε. Ναι. Οπότε ένα πράγμα θα έλεγα θα ήταν όλη η τεχνογνωσία που έχει σε βάθος αιώνων, έτσι, κυριολεκτικά, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, να μπορούν να δημιουργήσουν ένα πεδίο δοκιμών, έτσι ώστε και οι ίδιες να μπορούν να επιλέγουν τώρα με τις νέες τεχνολογίες που έρχονται πιο έξυπνα το τι δουλεύει, τι όχι. Το δεύτερο που θα έλεγα θα ήταν να προκαλέσουμε κάποιο είδους επαναβιομηχανοποίηση. Ξέρω λίγο, αυτό μπορεί να ακούγεται λίγο κλισέ, αλλά εγώ συγκρίνοντας, ας πούμε, τις ικανότητες της αγοράς εδώ σχέση με τις αγορές στο εξωτερικό, είδα ότι εδώ το να βρω μηχανουργούς ή ηλεκτροσυγκολητές
που είναι αρκετά σημαντικό για την αμυντική βιομηχανία, είναι πολύ πιο εύκολο σε σχέση με άλλες χώρες της Ευρώπης. Αυτό πρέπει να το χτίσουμε κι άλλο. Δηλαδή, η συμμετοχή της παραδοσιακής των μηχανουργείων, των ναυπηγείων, που δεν είναι απαραίτητα να είναι μεγάλες εταιρείες άμυνας, μπορεί να είναι ένα μηχανουργείο 20 ανθρώπων. Μία εταιρεία 100 ανθρώπων που κάνει καλωδιώσεις. Μία εταιρεία 50 ανθρώπων που κάνει σίδερα. Που στην Ελλάδα συνήθως εκπροσωπούνται από το ΣΕΚΠΙ, ας πούμε, το σύλλογο της αμυντικής βιομηχανίας, που είναι γύρω στις 300 εταιρείες εκεί πέρα. Κάποιες είναι μεγάλες, είναι τεχνολογίες, αλλά κατά βάση είναι μικρές SMEs βιοτεχνίες. Αυτό δεν πρέπει, το ότι έχουμε ακόμα τέτοιες εταιρείες δεν πρέπει να το υποτιμήσουμε. Είναι κάτι που το ζητάνε στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό πάνε να το ξαναεφεύρουν. Το ότι εμείς εδώ έχουμε ηλεκτροσυγκολητές, το ότι έχουμε ναυπηγεία, ακόμα και έτσι που είναι παρατημένα, και τώρα πάνε να ξαναγεννηθούν. Δεν είναι λίγο. Είναι τρομακτικό πλεονέκτημα της χώρας και κάτι τρομακτικό. Είναι ένα σημαντικό γρανάζι στην παγκόσμια αλυσίδα αξίας αμυντικής βιομηχανίας που μπορεί να φέρει η χώρα. Ας πούμε, λίγος κόσμος ξέρει ότι το Leopard, ας πούμε, που όλοι το ξέρουν, έχει πάρα πολλά components που γίνονται σε ελληνικά μηχανουργεία, έτσι. Δηλαδή αυτό το οποίο για μας μπορεί να θεωρείται και λίγο παρακατιανό μηχανουργείο. Το μηχανουργείο αυτή τη στιγμή είναι κάτι σπάνιο στην Ευρώπη γιατί εκλείπει. Και άρα έχει μεγάλη αξία, έτσι. Και δεν θα αντικατασταθεί από τον κλότ. Και δεν θα αντικατασταθεί. Κοίτα, αυτό που λες πάντως είναι ενδιαφέρον. Γιατί μου έλεγε κάποιος, κοίτα, λέει, η Ευρώπη πρώτα έστειλε τη βιομηχανική της παραγωγή στην Κίνα, κατά κάποιο τρόπο, και τώρα είναι έτοιμη να στείλει και όλη την εγκεφαλική παραγωγή στην ανθρώπικη, στην OpenAI, και στο τέλος με τι ακριβώς μένουμε παρά μόνο κάποιες υπηρεσίες, ας πούμε, στην ουσία. Το οποίο δεν μπορεί να σου εξασφαλίσει καθόλου καλό μέλλον, αυτό είναι σίγουρο. Οπότε νομίζω η επιστροφή σε τέτοια πράγματα σαν αυτά που λες, που είναι μια επαναβιομηχανοποίηση ουσιαστικά της χώρας με αφορμή την άμυνα, ξέρεις, μου ακούγεται πάρα πολύ λογικό. Το θέμα είναι κατά πόσο, ξέρεις, τελικά μπορεί να του δοθεί η απαραίτητη προτεραιότητα, διότι αυτά τα πράγματα δεν γίνονται, όπως λες, από μόνα τους. Πρέπει να υπάρχει και ένα πλαίσιο που να σε βοηθάει. Το γερμανικό που περιέγραψες φαίνεται να είναι ένα ενδιαφέρον, πολύ πιο ευέλικτο και πολύ πιο φιλικό προς νέες εταιρείες περιβάλλον. Εντάξει, το παράδειγμα της Ουκρανίας νομίζω μας δίνει και ένα πρόσφατο, αν θες, πείραμα σε πραγματικές συνθήκες του τι δουλεύει και τι δεν δουλεύει. Η Ελλάδα νομίζω ότι ίσως θα πρέπει να προτεραιοποιήσει ακόμα περισσότερο αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι ναι, σίγουρα, ας πούμε, οι Γερμανοί σαν λαός είναι πολύ πιο προνοητικοί από εμάς, θα έλεγα, τουλάχιστον τις τελευταίες δεκαετίες, ας πούμε. Αλλά εγώ κάνω την εκτίμηση ότι αυτός ο κύκλος και επαναβιομηχανοποίησης, εν γέννη, και επανεξοπλισμών της Δύσης, δεν είναι κάτι το οποίο ήρθε τώρα παροδικά λόγω της Ουκρανικής, της εισβολής Ρωσίας στην Ουκρανία. Ή της αντίδρασης του Τραμπ που όλοι πιστεύουν. Ακριβώς. Ναι, εγώ εκτιμώ ότι αυτό είναι μέρος κάτι πολύ βαθύτερου. Αυτό το βαθύτερο είναι ο ανταγωνισμός Αμερικής-Κίνας. Αυτό δημιουργεί ένα νέο είδος ψυχρού πολέμου. Αυτό θα κρατήσει δεκαετίες, μάλλον. Και σε αυτό το νέο ανταγωνισμό, πράγματα τα οποία τα εμπιστευτήκαμε αλλού, δηλαδή την παραγωγή μας στην Κίνα, την ενέργεια στη Ρωσία και την ασφάλεια στις ΗΠΑ, ίσως πρέπει να τα ξαναεφεύρουμε εδώ. Την παραγωγή εδώ, ώστε να έχουμε πιο ασφαλή supply chains, αν η Κίνα είναι στο άλλο στρατόπεδο. Την ενέργεια εδώ, λόγω του ότι η Ρωσία φαίνεται ότι πηγαίνει προς το στρατόπεδο της Κίνας, και την ασφάλεια σε κάποιο βαθμό εδώ, γιατί οι σύμμαχοί μας, οι Ηνωμένες Πολιτείες, δεν μπορούν μόνοι τους να... οι ίδιοι λένε ότι θέλουν να κάνουν focus, ας πούμε, στον ειρηνικό. Δεν μπορούν να αστυνομεύουν ακόμα και την Ανατολική Ευρώπη. Δεν έχουν το capacity. Οπότε αυτό είναι μια δύναμη της ιστορίας που δρά είτε το θέλουμε είτε όχι. Μπορεί να την αγνοήσουμε, ναι. Αλλά ότι θα γίνει, θα γίνει. Παράδειγμα σε αυτό είναι ότι σε μια... Υπάρχει το NATO Rapid Adoption Plan, ας πούμε, που αποφασίστηκαν οι νατοικές χώρες, αποφασίσαν μαζί
ότι είπανε ο μέσος χρόνος που μας παίρνει να αγοράσουμε ένα οπλικό σύστημα από όταν πούμε ότι το θέλουμε είναι 5 χρόνια. Αυτό είναι στην καλύτερη, ας πούμε, ο μέσος χρόνος. Και λέει, θέλουμε να το μειώσουμε στα 2. Άρα πιστεύω ότι οι δυνάμεις αυτές δεν είναι τώρα λόγω μόνο της Ουκρανίας. Ναι, προφανώς είναι τώρα σε έξαρση. Ναι, θα υπάρχουν κάποια bubbles που θα σκάσουν, κάποιες ιδέες που δεν ήταν σωστές. Αλλά δεν είναι κάτι που θα κρατήσει 2 χρόνια. Πιστεύω ότι μπαίνουμε σε ένα κύκλο που θα είναι τουλάχιστον 1 με 2 δεκαετίες, που θα μοιάζει με το space race του ψυχρού πολέμου ή με το πώς στο ψυχρό πόλεμο ανταγωνίζονταν οι δύο πλευρές, ας πούμε, τεχνολογικά. Ωραία, το αφήσαμε για λίγο πιο αργά στη συζήτησή μας, αλλά νομίζω τώρα που έχουμε συζητήσει για το πλαίσιο, ίσως να μας πεις λίγο παραπάνω πράγματα για την Dilian και για την εμπειρία σου ως προς το πώς φτιάχτηκε, τι εμπειρία σου έχει δώσει μέχρι τώρα, αλλά και τι φτιάχνει ακριβώς και τι προβλήματα πάει να λύσει. Ξεκινώντας την εταιρεία, εγώ αποφάσισα να επικεντρωθώ, παρά το ότι είχαμε μια ομάδα που είχε εμπειρία από όλο τον κόσμο και πλέον δηλαδή αυτή τη στιγμή είμαστε 60 άνθρωποι στην εταιρεία. Οι 15 είναι στο Λονδίνο, ο ένας είναι στη Γερμανία. Ελπίζω, έχουμε μια εταιρεία στην Αγγλία, μια εταιρεία στην Ελλάδα, οπότε έχουμε 2 ξεχωριστές οντότητες, που είναι σε ένα κοινό όμιλο, ας πούμε. Η πλειοψηφία είναι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Και έχουμε μια αρκετά διεθνή ομάδα. Εγώ δηλαδή ήμουν 6 χρόνια στην Apple, ο διευθυντής του λογισμικού έχει τελειώσει το Stanford, ήταν 5 χρόνια στο Facebook, 2 χρόνια στο Uber, στο LinkedIn. Έχουμε ανθρώπους που ήταν 6 χρόνια στη McKinsey, ανθρώπους που ήταν σε κάποιες από τις μεγαλύτερες ελληνικές ιδιωτικές εταιρείες άμυνας για χρόνια, ανθρώπους που ήταν δεκαετίες στο Βρετανικό στρατό, στην Βρετανική εταιρεία που έχουμε. Έχουμε μια διεθνή ομάδα. Εγώ επέλεξα στην αρχή, παρά το ότι εξ αρχής η ομάδα έχει διεθνή εμπειρία, λέω, OK, θα πάμε να επικεντρωθούμε, ίσως είμαι και πολύ ρεαλιστής, δεν ξέρω, ας επικεντρωθούμε σε μια αγορά για αρχή. Να φτιάξουμε εδώ, πρώτον, η εταιρεία να επιτελέσει την αποστολή που είχα εγώ στο μυαλό μου. Έτσι, δηλαδή, όσο και να υπάρχει αυτή τη στιγμή μια μεγάλη ευκαιρία διεθνώς στην άμυνα, εγώ ξεκίνησα την εταιρεία πριν γίνει το Ουκρανικό. Και ο λόγος που ξεκίνησα την εταιρεία ήταν ότι θέλω να κοιμάμαι ήσυχος το βράδυ, ότι αν ποτέ γίνει κάτι άσχημο στο Αιγαίο, ότι εγώ θα έχω κάνει τα πάντα να μπορώ, έτσι ώστε να αποφευχθεί αυτό, τεχνολογικά τουλάχιστον. Οπότε η πρώτη αποστολή που είχα για μένα ήταν αυτή. Σε αυτό το έχουμε καταφέρει αρκετά καλά. Αυτή τη στιγμή έχουμε συστήματα επιτήρησης, τόσο θαλάσσια όσο και εναέρια. Είναι επιχειρησιακά. Έχουμε καταφέρει να έχουμε υπογεγραμμένες συμβάσεις με τους μεγαλύτερους οργανισμούς και μεγάλους οργανισμούς στις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις και με την ελληνική αστυνομία και με το Υπουργείο Μετανάστευσης και με το πολεμικό ναυτικό και με 2 μεγάλες διοικήσεις του στρατού Ξηράς. Θα ήταν πιο εύκολο να πούμε ποιους δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Και το βασικό σύστημα το οποίο προσφέρουμε είναι συστήματα επιτήρησης. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο ξεκινήσαμε. Δηλαδή, σε επίπεδο λογισμικού, όταν έχω πολλές κάμερες και ραντάρ να επιτηρούν μια περιοχή, μια περιοχή, πώς μπορώ να ενώσω τα δεδομένα από όλα αυτά για να βρω πού είναι τα πλοία που έχω εντοπίσει, τι θέση έχουν, τι είναι αυτά τα πλοία. Ή αντίστοιχα, όταν κάνουμε μια αέρια επιτήρηση, πού έχω εντοπίσει drones, τι είδους drone είναι αυτά, ποια είναι η θέση τους, ποια είναι η ταχύτητά τους. Αυτό συνήθως γινόταν χειροκίνητα. Δηλαδή, ένας άνθρωπος χειριζόταν ένα ραντάρ, το ραντάρ του έδειχνε 2 στίγματα στη θάλασσα, γύρναγε μια κάμερα και ο ίδιος σκεφτόταν τι είναι αυτό το πλοίο που βλέπω, να το συγκρίνω με το. Οπότε το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν λογισμικό που αυτοματοποιεί αυτή τη διαδικασία. Να πω κάτι απλά για να το καταλάβουν και αυτοί που μας βλέπουν. Γιατί τα συστήματα επιτήρησης μπορεί να μην το. Να θυμηθείτε όλοι αυτές τις εικόνες όταν το Ιράν έστειλε, επετέθη στο Ισραήλ. Αυτή η ασπίδα που είχε το Ισραήλ και βλέπαμε άπειρες εκρήξεις στον ουρανό και τελικά νομίζω φτάσαν ελάχιστα βλήματα
μέσα στο Ισραήλ. Ήταν ουσιαστικά μια ασπίδα προστασίας, έτσι, η οποία είχε να κάνει με την πολύ σωστή επιτήρηση του αερίου χώρου. Το Iron Dome, που είναι ας πούμε, το σύστημα αεράμινας του Ισραήλ, το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί και σε μεγάλο βαθμό έχει αναπτυχθεί κοινά από το Ισραήλ και τις ΗΠΑ, έχει δύο τεχνολογικά θαύματα. Ένα τεχνολογικό θαύμα είναι το πώς πάρα πολλά ραντάρ και κάμερες αυτόματα επιτηρούν μια μεγάλη περιοχή, ώστε οτιδήποτε εισέλθει στον αέριο χώρο να μπορούν γρήγορα να το εντοπίσουν, να ξέρουν τη θέση του και αυτόματα να καταλάβουν τι είναι. Γι' αυτό το ανέφερε, γιατί είναι το απόγειο αυτού που περιγράφεις, της επιτήρησης. Ακριβώς. Στο βαθμό πλέον ενός θόλου που προστατεύει τη χώρα. Ακριβώς. Συνολικά. Είναι σαν μια ασπίδα. Οπότε μπορείς να πεις ότι αυτό το οποίο εμείς καταφέραμε να φτιάξουμε σαν πρώτο βήμα ήταν κάτι αντίστοιχο, αλλά εγχώριο, και σε επίπεδο λογισμικού και σε μεγάλο επίπεδο και σε επίπεδο υλικών, όσον αφορά ένα, τη θαλάσσια επιτήρηση και δύο, την επιτήρηση για εντοπισμό drones. Έτσι. Και να το προσαρμόσουμε αυτό στις ανάγκες της χώρας μας, με την έννοια ότι η χώρα μας έχει μια επικράτεια από πάρα πολλά διάσπαρτα νησιά, που μπορεί να μην έχουν ρεύμα, δεν είναι όπως είναι το Ισραήλ, ας πούμε. Μπορεί να μην έχουν ρεύμα, να μην έχουν υποδομές, να μην έχουν δρόμους καν. Πώς, ας πούμε, φτιάχνεις ένα τέτοιο δίκτυο και το λογισμικό, έτσι ώστε όλο αυτό να σκέφτεσαι σαν ένας εγκέφαλος. Δύο, τα υλικά, έτσι ώστε να μπορείς αυτό να αντέξει τον αέρα στο Αιγαίο, την υγρασία στο Αιγαίο, το αλάτι στο Αιγαίο και το ότι μπορεί να πρέπει να μπει σε μέρη που οριακά έχουν υποδομές ή δεν έχουν καθόλου υποδομές. Αυτό ήταν το πρώτο πρόβλημα το οποίο δουλέψαμε. Το δεύτερο κομμάτι που είδαμε μαζί με αυτό ήταν, και εδώ λίγο θα περιγράψω και το πώς προσπαθούμε να επεκταθούμε εκτός Ελλάδος. Το δεύτερο κομμάτι που είδαμε σε αυτό ήταν το κομμάτι των παρεμβολών. Ωραία, εντοπίζω ένα drone. Εμείς αυτή τη στιγμή μπορούμε, ας πούμε, να πάμε να εγκαταστήσουμε τα συστήματά μας σε ένα νησί, σε συγκεκριμένα σημεία, και να μπορούμε να πούμε ότι οποιοδήποτε drone εισέλθει εκεί πέρα θα μπορούμε να το εντοπίσουμε σε κάποια απόσταση. Ωραία, το εντοπίζεις, τι κάνεις. Εκεί πάλι υπάρχουν πάρα πολλά αντίμετρα. Αντίστοιχα, ας πούμε, και το σύστημα του Ισραήλ έχει πάρα πολλούς τρόπους εξουδετερώσης ενός drone. Ένας τρόπος που εμείς ήταν ο πρώτος με τον οποίο ασχοληθήκαμε και έχουμε φτιάξει κάποια προϊόντα, είναι η παρεμβολή τους. Δηλαδή, όταν εντοπίσουμε ένα εισερχόμενο drone, στον τομέα τον οποίο το εντοπίσαμε, να πάμε να παρεμβάλλουμε είτε τη δορυφορική πλοήγηση, το GPS δηλαδή, έτσι ώστε να χάσει την πορεία του, είτε να παρεμβάλλουμε το σύστημα που έχει επικοινωνιών με το χειριστή του. Αυτός ο κλάδος λέγεται ηλεκτρονικός πόλεμος. Παραδοσιακά τα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου ήταν κάτι μεγάλη κλοβή σε ένα φορτηγό. Είχαν 3 χειριστές. Έναν ο οποίος, ας πούμε, άκουγε στο ραδιόφωνο να δει πού μπορεί να εκπέμπει ο εχθρός, σε ένα spectrogram, ας πούμε. Ένας δεύτερος κατηγοριοποιούσε πού είναι ο εχθρός, σε ποια συχνότητα λειτουργεί, και ένας τρίτος έκανε παρεμβολές σε κάποια συχνότητα. Ήταν αυτοί οι 3 άνθρωποι. Και έχεις κάτι τεράστια, ας πούμε, ιδιαίτερα από γερμανικές ή ισραηλινές ή τούρκες εταιρείες, κάτι μεγάλα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Στην Ουκρανία φάνηκε ότι αυτό που υπήρχε ανάγκη ήταν μικρά συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου και φτηνά. Δηλαδή, οδηγάμε με ένα τζιπάκι 4 άτομα ή οδηγάμε μία νταλίκα για να φέρουμε προμήθειες 2 άνθρωποι. Και μας επιτίθεται drone. Χρειάστηκε δηλαδή ξαφνικά να φτιαχτούν πάρα πολλά φτηνά συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Και πλημμύρισε η αγορά στην Ουκρανία από φτηνά συστήματα, ιδιαίτερα κινέζικα συνήθως, τα οποία είχαν προγραμματισμένες τις συχνότητες που παρεμβάλλανε. Ήτανε χαζά κάπως. Δηλαδή, έκανε παρεμβολή σε μία συχνότητα, αν ο εχθρός άλλαζε συχνότητα, ήταν άχρηστη αυτή η συσκευή. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και αυτά τα συστήματα σώσανε πολλές ζωές. Οπότε είδαμε αυτό το κενό στην αγορά. Ήταν κάτι που χρειαζόμασταν εδώ για να συμπληρώσουμε το σύστημά μας. Έτσι, δηλαδή, έχουμε ένα σύστημα επιτήρησης που εντοπίζει πιθανές απειλές. Το πρώτο πράγμα, το πιο, ας πούμε, τεχνικά όρος είναι ο μη φωνικός τρόπος για να, ή soft kill τρόπος για να το εξουδετερώσεις, είναι ο ηλεκτρονικός πόλεμος, είναι η παρεμβολής. Είδαμε ότι η παρεμβολής είναι κάτι το οποίο είτε είχες τεράστια συστήματα πανάκριβα από τη Γερμανία, ή είχες πολύ φτηνά συστήματα από την Κίνα. Και λέμε, δεν γίνεται, υπάρχει αυτό το κενό στην αγορά. Θέλουμε έξυπνα συστήματα χαμηλού κόστους, έξυπνα,
αλλά φτιαγμένα με δυτικό IP, με δυτικής πνευματικής ιδιοκτησίας. Βρήκαμε κάποιους ανθρώπους που είχαν ηλεκτρονικούς, ραδιοερασιτέχνες κτλ. Που είχαν δεκαετίες εμπειρίας σε αυτά τα θέματα. Φτιάξαμε ένα τμήμα πριν ένα χρόνο και έχουμε καταφέρει από εκεί να έχουμε συμμετέχει, ας πούμε, σε 3 διαφορετικές ασκήσεις, όπου έχουμε παρεμβάλει, έχουμε δείξει, ας πούμε, live την παρεμβολή και την κατάρριψη drone. Αυτό προφανώς το έχουμε προσαρτήσει στο σύστημά μας, έτσι ώστε να μην κάνουμε μόνο επιτήρηση, να μπορούμε να κάνουμε και soft kill, ας πούμε, να μπορούμε να κάνουμε παρεμβολή των εισερχόμενων απειλών. Αυτό τώρα με βοήθησε λίγο και με τη στρατηγική της εταιρείας, για το πώς θα μεγαλώσει η εταιρεία. Και αυτό που είδα είναι ότι οι πελάτες οι οποίοι έχουμε είναι τριών ειδών. Ένα είναι χώρες σαν την Ελλάδα που χρειάζονται να έχουν θαλάσσια επιτήρηση, είτε έχουν αρχιπελαϊκή δομή, είτε χρειάζεται να έχουν θαλάσσια επιτήρηση. Οπότε ένα set, μία πηγή εσόδων ή ένα είδος, ας πούμε, έργων που προσπαθούμε να κάνουμε είναι αντίστοιχα με αυτά σε χώρες παρόμοιες. Το δεύτερο όμως που είδα είναι ότι έχουμε κάποιες τεχνολογίες που έχουμε αναπτύξει σαν εταιρεία που είναι μοναδικές από μόνες τους, σαν component. Ένα από αυτά είναι η παρεμβολής μας. Οπότε εκεί πέρα κάνουμε ένα μεγάλο effort αυτή τη στιγμή το να αναπτυχθούμε, να κάνουμε συνεργασίες με εταιρείες και στην Ανατολική Ευρώπη και στην Κεντρική Ευρώπη, όπου επί της ουσίας να δούμε πώς θα μπορούσαν τους παρεμβολείς μας που έχουν σχετικά χαμηλό κόστος με τίποτα άλλο στην αγορά και μικρό βάρος, να τους προσαρτήσουν στα οχήματά τους για προστασία από drones. Οπότε ένα δεύτερο κομμάτι που κάνουμε είναι η παρεμβολή και ο ηλεκτρονικός πόλεμος. Είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό, επειδή υπάρχουν πολύ λίγες ευρωπαϊκές εταιρείες αυτή τη στιγμή που μπορούν να φτιάξουν ένα παρεμβολέα από το μηδέν. Είναι κάποιες στο Ισραήλ, κάποιες στη Γερμανία. Και είμαστε εμείς πλέον. Το δεύτερο κομμάτι που ξεκίνησε εξ αρχής στη Βρετανία είναι πριν κάποια χρόνια ξεκίνησαμε να πηγαίνουμε στο Κίεβο. Εκεί μιλώντας με τις εταιρείες τις ουκρανικές, τους ρωτήσαμε τι χρειάζεστε, τι θα ήταν αυτό που θα θέλατε. Και μας είπανε ένα από τα πράγματα που χρειάζονται είναι ένα σύστημα πλοήγησης χωρίς GPS. Επειδή το GPS παντού στο μέτωπο δεν λειτουργεί, αν θέλεις να πετάξει ένα drone μέσα σε αυτή την περιοχή, να περάσει αυτή την περιοχή, είναι σημαντικό να μπορεί να πλοηγηθεί χωρίς GPS. Εγώ εκείνη τη στιγμή, ας πούμε, τρελάθηκα γιατί αυτό ήταν αυτό ακριβώς που δούλευα σαν φοιτητής και νόμιζα ότι έχει λυθεί αυτό το πρόβλημα. Γιατί τουλάχιστον έχει λυθεί σε άλλες βιομηχανίες. Οπότε, μιλώντας εκεί, μου λένε όχι, δεν έχει λυθεί και δεν έχει λυθεί σίγουρα στο κόστος που θέλουμε. Δηλαδή, αυτό το πρόβλημα μπορεί να είναι λυμένο για ένα πύραυλο cruise που κάνει 2 εκατομμύρια ευρώ. Αλλά στο κόστος, έτσι ώστε να μπορείς να έχεις μαζική παραγωγή drones και να μπορείς να κάνεις μια επίθεση κορεσμού, μια επίθεση με πάρα πολλά drones, χρειάζεται να έχεις μια συσκευή πλοήγησης χωρίς GPS πολύ χαμηλού κόστους. Οπότε αυτό είναι το βασική αποστολή της αγγλικής εταιρείας μας, που δουλεύει πάνω σε αυτό το πρόβλημα. Είναι μια τεχνολογία που την έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια και κάνουμε διαρκώς δοκιμές εκεί πέρα στο πώς μπορούμε να κάνουμε όλο και περισσότερα χιλιόμετρα χωρίς να χρησιμοποιούμε καθόλου δορυφορική πλοήγηση. Χρησιμοποιώντας αποκλειστικά επί της ουσίας οπτική πλοήγηση. Το πώς δηλαδή το σύστημα αυτό που κάνει είναι ότι καταλαβαίνει την κίνησή του με αξιλερόμετρα, γυροσκόπια και κάποιες κάμερες που έχει. Το δεύτερο που κάνει είναι ότι συγκρίνει τις εικόνες που βλέπει με δορυφορικές φωτογραφίες. Πώς τα κάναμε εμείς άμα είχαμε το Google Maps, κοιτάμε γύρω μας και λέμε OK, αντιστοιχίζουμε τις οδούς ή τις πλατείες κτλ. Στο χάρτη. Αυτοματοποιεί αυτή τη διαδικασία. Κάνει αυτή τη διαδικασία πολλές φορές κάθε δευτερόλεπτο. Και το κάνουμε αυτό σε ένα τρομακτικά χαμηλό κόστος. Δηλαδή, μιλάμε για 1 με 2 τάξεις μεγέθους φθηνότερα από οποιονδήποτε ανταγωνιστή. Βέβαια, αυτό είναι κάτι τελείως. Οπότε, αυτά είναι τα 3 σημαντικά project της εταιρείας. Ένα, τα συστήματα επιτήρησης που ξεκινήσανε για την αποστολή που είχε η εταιρεία και γιατί την ξεκινήσαμε και όπου είπαμε ποιο είναι ένα από τα πιο σημαντικά προβλήματα που μπορείς να λύσεις στο Αιγαίο, είναι το να καταφέρεις να δημιουργήσεις έναν εγχώριο θόλο ή κομμάτι του θόλου, ας πούμε, short range θόλο. Οπότε είναι αυτό.
τα συστήματα, ας πούμε, θαλάσσιας επιτήρησης και εναερίας. Και τα δύο πράγματα που βγήκαν στην πορεία και είπαμε: OK, εδώ έχουμε κάτι όμορφο που μπορεί να ενδιαφέρει και άλλες χώρες στο εξωτερικό. Ένα είναι η παρεμβολής, όπου τους αναπτύσσουμε εδώ και στόχο έχουμε τις αγορές της Κεντρικής και Ανατολικής Ευρώπης και κάποιες συνεργασίες που θα ανακοινώσουμε εκεί. Και ιδιαίτερα με αυτοκινητοβιομηχανίες. Και το δεύτερο είναι τα συστήματα πλοήγησης χωρίς GPS, που είναι κάτι που αναπτύσσουμε εξ ολοκλήρου στο Λονδίνο και δοκιμάζουμε σε ρεαλιστικές συνθήκες στην Ουκρανία. Κοίτα, κλείνοντας το κεφάλαιο της Dilian που κουβεντιάσαμε, πάντως, επειδή είμαι λίγο μεγαλύτερος από σένα, θα σου λέγα ότι πριν από 10 χρόνια θα ήταν αδιανόητο να κάναμε μια τέτοια κουβέντα. Δηλαδή, το λέω με την αισιόδοξη πλευρά, ότι πολύ καλά μυαλά σαν και σένα, μάλλον θα βρισκόντουσαν ακόμα στην Apple ή στην Google, δεν θα ξαναπατήσει το πόδι τους εδώ, και δεν θα ασχολούνταν με το να λύσουν ζωτικά προβλήματα της δικής μας χώρας. Και αυτό είναι κάτι το οποίο και πρέπει να το ενθαρρύνουμε, αλλά και να το ευχαριστιόμαστε, να το εκτιμάμε, ότι όλο και περισσότερα άτομα που είναι πολλοί από αυτούς είναι και φιλοξενούμενοι σε αυτές τις συζητήσεις που κάνουμε, είναι πάρα πολύ καλά μυαλά σαν και εσένα, Δημήτρη, οι οποίοι αποφασίζουν να ασχοληθούν με ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, το οποίο έχει μια πάρα πολύ δύσκολη λύση, το οποίο θα πάρει χρόνια, όπως εσένα ξεκίνησε η πορεία σου από το 9. Το 9, έτσι. Δηλαδή ποτέ δεν βρίσκεις μια λύση σε ένα δύσκολο πρόβλημα μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα. Θέλει μια μισή ζωή για να έχεις τις γνώσεις να το κάνεις. Και τι να σου πω, εγώ πραγματικά στο λέω από τα βάθη της καρδιάς μου ότι μακάρι να είμαστε εδώ σε 5 χρόνια και η Dilian να είναι μια πολύ μεγάλη εταιρεία η οποία εξάγει σε όλο τον κόσμο, διότι ξέρεις, όσο πιο πολλές τέτοιες εταιρείες έχουμε, τόσο πιο ασφαλής είναι η ένδειξη ότι η χώρα είναι πλέον μια πετυχημένη χώρα. Γιατί η Ελλάδα πάσχει και λίγο από αυτό την ητοπάθεια που είναι δικαιολογημένη ότι περάσαμε μια πολύ δύσκολη κρίση. Οπότε αυτό το οποίο τώρα είναι φυσιολογικό, ότι είμαστε μια φυσιολογική χώρα, για πολλοί κόσμο είναι μια ανακούφιση σε σχέση με αυτό που ήμασταν πολύ πρόσφατα, που ήταν μια βαθιά προβληματική χώρα, με χαρακτηριστικά πιθανούς, ας πούμε, έκλειψης κυριολεκτικής. Τώρα πρέπει λίγο να αλλάξουμε, νομίζω, νοοτροπία και να δούμε, ωραία, είμαστε πια μια κανονική χώρα. Πώς γινόμαστε μια πετυχημένη χώρα, για την οποία θα είμαστε περήφανοι. Και νομίζω προσπάθειες σαν τη δική σου είναι πάρα πολύ σημαντικές και σε συγχαίρω γι' αυτό πραγματικά και ελπίζω να βρίσκεις το κουράγιο και τη δύναμη που νομίζω την έχεις, να το συνεχίσεις, να το παλέψεις, γιατί ξέρεις, τα δύσκολα είναι αυτά που τελικά έχουν τη μεγαλύτερη αξία και αυτό που πας να κάνει ο Δημήτρης είναι δύσκολο, διότι είναι νέος τομέας σε μια χώρα χωρίς ιδιαίτερη παράδοση στο θέμα τουλάχιστον της τεχνολογίας άμυνας και γενικά της τεχνολογίας. Οπότε ναι, νομίζω ότι είσαι αξιέπαινος. Να πω εδώ ένα σημαντικό, ότι είναι, και δεν το λέω με κλεισέ τρόπο, ότι αυτό είναι κάτι χωρίς ομαδικό πνεύμα, δεν γίνεται να πετύχει μια τέτοια εταιρεία. Εμάς δηλαδή ακόμα και προσωπικό που είναι στη διοίκηση, γραμματείς κτλ. Έχουν μετοχές στην εταιρεία, γιατί χρειάζεται πολλοί άνθρωποι από τελείως διαφορετικές κοινότητες να βρεθούν και να δουλέψουν μαζί. Δηλαδή, πώς καταφέρεις να έχεις ένα μηχανοργό που μπορεί να έχει τελειώσει ένα τεχνικό λύκειο, ας πούμε, και να έχει εκπληκτική φυσική αντίληψη, έτσι, να το βάλεις μαζί με ένα software engineer, που μπορεί να ήταν, ας πούμε, στο Facebook, έτσι, και στο Stanford, μαζί με κάποιον πρώην αξιωματικό, είτε από την Ελλάδα ή από κάποια σύμμαχη χώρα, που παρόμοιοι είναι αξιωματικοί σε όλες τις χώρες, όσον αφορά την κουλτούρα, μαζί με κάποιον άνθρωπο ραδιοερασιτέχνη, ηλεκτρονικό, ειδικό, ας πούμε, σε θέματα ηλεκτρονικού πολέμου που έχει αφιερώσει τη ζωή του σε αυτά. Και μαζί με κάποιον ο οποίος αντιλαμβάνεται πώς δουλεύουν οι δημόσιες συμβάσεις στην Ελλάδα, κάποιον που αντιλαμβάνεται πώς δουλεύουν στη Γερμανία, πώς δουλεύουν, ας πούμε, στη Βρετανία. Άμα τους βάλεις όλους αυτούς, αυτοί οι άνθρωποι αποκλείεται να συναντηθούν στο ίδιο πάρτι. Είναι αδύνατο. Είναι τελείως διαφορετικές κοινότητες. Άρα το να καταφέρεις αυτούς. Είναι το δικό σου πάρτι. Το να καταφέρεις όλους αυτούς να δουλέψουν για τον ίδιο σκοπό είναι πολύ σημαντικό. Είναι δύσκολο. Και θα έλεγα ότι ναι, εγώ για τη χώρα δεν μου αρέσει να λέω θετικά ή αρνητικά. Κυρίως μου αρέσει να λέω
τι μπορούμε να κάνουμε για να γίνουμε καλύτεροι και να το κάνουμε. Με την έννοια ότι δεν νομίζω ότι έχει νόημα είτε να γκρινιάζεις είτε να αυτοεπαινείς, αλλά έχει νόημα να προσπαθείς να κάνεις πράγματα. Θα έλεγα οι άνθρωποι, επειδή είπες, δεν νομίζω ότι έχω κανένα ιδιαίτερο μυαλό, ας πούμε, και νομίζω αυτό έχει μετρηθεί σε ακαδημαϊκά, ας πούμε, δεν ήμουν κάτι τρελό ή κάτι, αλλά έχω πάρα πολύ επιμονή. Έτσι. Αυτό νομίζω είναι το σημαντικό. Και θα έλεγα ότι οι άνθρωποι στην εταιρεία είναι από 3-4 οδούς αυτή τη στιγμή. Τώρα, καθώς μεγαλώνουμε, προφανώς υπάρχει μια οδός που λέει η άμυνα είναι μια μεγάλη βιομηχανία, μεγαλώνει, θα μεγαλώσει. Έχουμε και 2 ανθρώπους που έρχονται, αναπόφευκτα. Αλλά η πλειοψηφία των ανθρώπων που είναι στην εταιρεία είναι ένα. Άνθρωποι που πιστεύουν ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό να συμβεί αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ σημαντικό η χώρα μας και η Ευρώπη να είναι εξοπλισμένες. Πραγματικά έχουμε ανθρώπους που αφήσανε δουλειές στο εξωτερικό, μειώθηκε ο μισθός τους, είχαν την οικονομική ευκαιρία να το κάνουν, γιατί πιστεύανε ότι πρέπει αυτό να συμβεί τώρα. Ότι τώρα είναι η ώρα. Ιδιαίτερα και με τον πόλεμο στην Ουκρανία βλέπεις αυτό το κύμα και το βλέπεις και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και μετά την εκλογή Τραμπ. Το δεύτερο είναι παιδιά, νέοι ας πούμε, και όχι και από απαραίτητα νέοι, μηχανικοί, νέοι τουλάχιστον στο μυαλό, και από την Ελλάδα, αλλά και Έλληνες του εξωτερικού και από το εξωτερικό, ας πούμε, δηλαδή και η αγγλική μας ομάδα στο Imperial, που είναι κυρίως από το Imperial, οι οποίοι θέλουν να κάνουν κάτι τεχνολογικά παγκοσμίου κλάσης από εδώ, από την Ευρώπη, από την Ελλάδα και από την Ευρώπη, και όχι από την Αμερική ή την Κίνα. Όχι από κάποιο μίσος για τις άλλες χώρες, του αντίον, από κάποιο πρωταθλητισμό. Πόσο ο Τέντογλου είναι πρώτος στο άλμα, γιατί να μην είμαι κάποιος πρώτος, ας πούμε, στα drones στην Ελλάδα, έτσι. Που υπάρχουν, όπως είπα, υπάρχουν ιδιόπτερες νυχτός, παράδειγμα. Οπότε υπάρχουν νέοι άνθρωποι στο μυαλό, κυρίως μηχανικοί, που θέλουν από εδώ να κάνουν κάτι πρωταθλητισμό και έχουν μεράκι, έχουν αγάπη για craftsmanship, να χτίσουν μια τέχνη, να γίνουν καλοί τεχνίτες σε κάτι. Αυτά τα δύο είναι οι δύο κινητήριες δύναμες της εταιρείας και δεν νομίζω ότι είμαι μόνο εγώ, ας πούμε, είναι μια ομάδα. Δεν γίνεται αλλιώς στο επίπεδο πολυπλοκότητας που φτάνουμε σιγά-σιγά. Νομίζω ότι το πόσο νόημα δίνετε όλοι σε αυτό που κάνετε τελικά θα προσδιορίσει και την αξία αυτού που κάνετε. Διότι νομίζω το πιο σημαντικό καμιά φορά δεν είναι τι κάνεις, αλλά γιατί το κάνεις. Και πολλοί το ξεχνάνε αυτό, ότι πρέπει να μπορείς να το απαντήσεις. Γιατί κάνεις αυτό που κάνεις. Εσύ νομίζω έχεις πολύ καλή απάντηση σε αυτό και νομίζω δεν είναι τυχαίο ότι μπορείς και τραβάς σαν μαγνήτης πολύ καλούς ανθρώπους γύρω σου. Θα τελειώσω αυτή τη συζήτηση με μία ερώτηση που έχω αναρωτηθεί πώς το βίωσαν άλλοι, γιατί και εγώ έλειψα πολλά χρόνια από την Ελλάδα. Και άρα καμιά φορά πρέπει να χάσεις κάτι για να το εκτιμήσεις με έναν τρόπο. Αυτοί που δεν φύγαν ποτέ από εδώ, ίσως δεν το έχουν αυτό το στοιχείο, μπορεί να έχεις εσύ εγώ, που λείψαμε. Τι είναι αυτό το πιο ελληνικό που αγαπάς και σου έλειψε, ας πούμε? Όταν ήμουν στο εξωτερικό. Όταν ήσουν στο εξωτερικό και τώρα που είσαι εδώ, μπορείς και να εκτιμήσεις καλύτερα ποια είναι αυτά τα πράγματα που αγαπάς τόσο πολύ σε αυτή τη χώρα. Νομίζω το ένα είναι, ή πίστευα ότι είναι, όταν ήμουν έξω, είναι το αίσθημα του ότι η κοινωνία στην οποία είσαι, ότι ανήκεις. Δηλαδή ότι έχει κάποια κοινές ανησυχίες με σένα. Θυμάμαι, ήταν όταν γινόταν το δημοψήφισμα και υπήρχαν διάφορες άσχημες εικόνες, πριν το δημοψήφισμα, κάποια από τα στιγμή μέσα των μνημονίων. Και θυμάμαι που περίμενα να πάρω καφέ στην Αμερική και να είναι οι αμερικάνικες εφημερίδες, ας πούμε, και να έχουν μια μεγάλη φωτογραφία στο εξώφυλλο από την Αθήνα και εγώ να έχω πάρει την εφημερίδα να προσπαθώ να δω τι γίνεται. Και γύρω μου οι άλλοι δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Ήταν σαν να βλέπουν, ας πούμε, ότι πλημμύρισε στην Ινδονησία. Δεν τους ένοιαζε, ξέρω εγώ. Οπότε αυτό το αίσθημα είναι, νομίζω, η νοσταλγία της ουσίας, έτσι. Και το να ανήκεις κάπου. Βέβαια, εδώ να πω αυτό που μου έλεγε ένας φίλος μου, ας πούμε, Ουκρανός στην Αμερική, ότι ξέρεις, αφού γυρίσεις, είσαι ξένος και στα δύο μετά. Εκεί είσαι Έλληνας, εδώ είσαι Αμερικάνος, στο πώς σκέφτεσαι, οπότε κάπως αυτό μένει για πάντα. Κάποιος είδους νοσταλγία. Δηλαδή, όταν είσαι εδώ, νοσταλγείς το εκεί.
Ιδιαίτερα, ας πούμε, περάσει πολύ χρόνο σε μια χώρα και τη βλέπεις σαν δεύτερη πατρίδα σου, με κάποιο τρόπο. Και εκεί, ας πούμε, κατέληξα σε αυτό το ερώτημα ότι οι δύο πολιτισμοί, ας πούμε, ο αμερικανικός και ο ελληνικός, έχουν περισσότερα κοινά από όσα γενικά νομίζουμε ότι έχουν. Το κουβεντιάζαμε και πριν και το έκανα κάπως σαν παρατήρηση, ότι πιστεύω ότι έχουμε σε πολιτισμικό επίπεδο περισσότερα κοινά με το μέσο. Ο μέσος Έλληνας έχει περισσότερα κοινά με το μέσο Αμερικάνο παρά με το μέσο Ευρωπαίο. Πολιτισμικά. Που είναι μια δικιά μου παρατήρηση. Μπορεί βέβαια πάλι να είναι κάποιο είδους νοσταλγία και για τα παιδικά μου χρόνια εδώ και για τα χρόνια μου στην Αμερική. Ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά που θα έλεγες ότι μας ενώνουν? Νομίζω η Ελλάδα, λόγω της γεωμορφολογίας της, έχει καταλήγει να έχει είχε παραδοσιακά οικισμούς που δεν είχαν κάποια αυστηρή κεντρική διοίκηση ή δεν γινόταν να έχουν κάποια αυστηρή κεντρική διοίκηση. Αντίστοιχα, η Αμερική, λόγω του πόσο μεγάλες είναι οι εκτάσεις, ιδιαίτερα στην Αμερικανική επαρχία, ας πούμε. Δηλαδή, αν πας σε ένα χωριό έξω από το Σαν Αντώνιο, χρειαστεί να πάω κάποια στιγμή για μία εβδομάδα και θύμιζε πολύ, ας πούμε, κάποιο χωριό της Πελοποννήσου η συμπεριφορά των ανθρώπων. Που είχαν κάποια μορφή αυτονομία, τουλάχιστον day to day. Στο πώς, ας πούμε, σκεφτόντουσαν, δρούσαν κτλ. Δηλαδή, η καλώς εννοούμενη αμφισβήτηση κάποιας σκληρής κεντρικής διοίκησης. Αυτό θα έλεγα ότι είναι ένα κοινό χαρακτηριστικό και των δύο λαών. Αυτό, ναι, νομίζω ότι έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του, αλλά στη δική σου περίπτωση η σκέψη με την οποία θα έκλεινα αυτή η κουβέντα είναι ότι τελικά αυτή η εγγενής ανάγκη αυτονομίας κάπως την έχεις μεταφέρει και στην ίδια σου την επιχείρηση, όχι μόνο γιατί έφτιαξες μια εταιρεία, αλλά και γιατί αυτό που παρέχει η εταιρεία είναι μεγαλύτερη ασφάλεια για τον τόπο σου και μεγαλύτερη αυτονομία ίσως από άλλους από τους οποίους ψωνίζουμε προϊόντα που θα μας δώσουν μεγαλύτερη ασφάλεια, ότι ίσως έχει έρθει η στιγμή να φροντίσουμε κι εμείς για τη δική μας ασφάλεια. Και να έχουμε ένα backup plan σε περίπτωση που ομιγέννητο βρεθούμε σε κάποια αντίστοιχη θέση με αυτή της Ουκρανίας, να μην εξαρτώμαστε μόνο από το αν θα έρθει νέα πολεμοφόδια από το εξωτερικό, είτε από τη Γαλλία, είτε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά να μπορούμε κάποια να τα κατασκευάζουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, με αυτή τη σκέψη που ελπίζω ότι εμπνέει και άλλους ανθρώπους σαν και εσένα, είτε να ξεκινήσουν κάτι ή να γίνουν μέρος τέτοιων προσπαθειών, είτε είναι εντός Ελλάδος, είτε είναι εκτός Ελλάδος, μόνο κερδισμένοι μπορούμε να βγούμε. Δημήτρη, πραγματικά συγχαρητήρια για αυτά που κάνεις. Να είσαι καλά. Θα τα ξαναπούμε σύντομα, ελπίζω. Και να πω στους ακροατές και θεατές μας, ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.